Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, σε έναν πάρα πολύ όμορφο χώρο, σε έναν χώρο με ιδιαίτερη σημασία και στη συνέχεια θα αποτελέσει μέρος της συζήτησής μας, η Δημοτική Αγορά της Κυψέλης, σε μια περιοχή στην καρδιά της Αθήνας, σε μια περιοχή που έχει τη δική της ιστορία και σε μια περιοχή που ούτως ή άλλως τα τελευταία χρόνια συνεχίζει και γράφει ιστορία, μια ζωντανή περιοχή, μια έντονη γειτονιά. Έχουμε μαζί μας και κατοίκους της περιοχής, οπότε νομίζω ότι οι σημερινοί μας διάλογοι θα αποτελέσουν κυριολεκτικά μία συζήτηση μεταξύ όχι μόνο των προσκεκλημένων μας ομιλητών, αλλά και όλων εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας, όσοι έχετε έρθει από την Αφρική, όσοι κατάγεστε από την Αφρική, όσοι γνωρίζουμε όλους εσάς από την Αφρική, όσοι εμπνεόμαστε από εσάς που έχετε έρθει από την Αφρική, αλλά και όλα τα υπόλοιπα που συμβαίνουν στην άλλη όψη του ίδιου νομίσματος. Το θέμα μας σήμερα, καλωσορίζοντάς σας και εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, στο πλαίσιο των διαλόγων, των μηνιαίων συναντήσεών μας, σε διαφορετικό τόπο, αλλά κάθε μήνα, σε συγκεκριμένο δηλαδή χρόνο, έχει σκοπό αυτή η πρωτοβουλία να ανοίγει συζητήσεις, να ανοίγει θέματα που μας αφορούν όλους, να έχουμε προσκεκλημένους όμως μαζί μας, ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν ο καθένας από τη δική του πλευρά καλύτερα, περισσότερο ή σίγουρα πιο εξειδικευμένα διάφορες πτυχές των θεματικών μας, έτσι ώστε να τους ακούμε, αλλά να τους ρωτάμε, να διαφωνούμε μεταξύ μας. Είναι κάτι που το επαναλαμβάνω και εγώ προσωπικά, αλλά και όλοι οι συνάδελφοι συνεχώς, και σας καλωσορίζω και όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, γιατί η αξία των διαλόγων είναι να θυμηθούμε πώς είναι να συζητάμε μεταξύ μας, πώς είναι να ακούμε τον διπλανό μας, να μην φοβόμαστε να διαφωνήσουμε, ούτε να περιθωριοποιούμε όποιον διαφωνεί με τη δική μας άποψη. Και ο μεγαλύτερος στόχος, αν θέλετε, που έχουμε, είναι να γεννάμε περισσότερες ερωτήσεις παρά να δίνουμε απαντήσεις. Νομίζω, άλλωστε, ότι και η κάθε απάντηση είναι υποκειμενική, χρήζει περαιτέρω διερεύνησης και μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε και να πάμε παρακάτω. Έτσι, λοιπόν, ελάτε σήμερα να ανοίξουμε τη συζήτηση γύρω από την Αφρική, γύρω από την αφρικανική κοινότητα και έτσι όπως δραστηριοποιείται και αναπτύσσεται στην χώρα μας και συγκεκριμένα στην Αθήνα, πολύ δε έντονα στην περιοχή της Κυψέλης, αλλά όχι μόνο, και βεβαίως να δούμε πού βρίσκεται στον παγκόσμιο χάρτη η Αφρική, πού βρίσκεται η χώρα μας σε σχέση με την Αφρική. Όπως θα μας πει σε λίγο και ο κύριος Χουλιάρας, θα πρέπει να γνωρίζουμε περισσότερα για αυτή την Ήπειρο. Είναι μια Ήπειρος με πάρα πολλά χρώματα, είναι μια Ήπειρος με πάρα πολύ βαθιά ιστορία, είναι μια Ήπειρος όμως με πάρα πολλές ταχύτητες, με πάρα πολλές ανάγκες την ίδια ώρα, με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον παγκόσμιο, κυρίως σε ό,τι αφορά στην οικονομία και με πάρα πολλά όμως οικονομικά προβλήματα για τους περισσότερους από τους λαούς των χωρών της Αφρικανικής Ηπείρου. Αν και θα δανειστώ μια φράση που μου λέγατε τις προάλλες, είμαστε ως χώρα εμείς πιο κοντά στην Αφρική από ότι είμαστε σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, για παράδειγμα. Παρ' όλα αυτά γνωρίζουμε πάρα πολύ λίγα έως και καθόλου την ιστορία, αλλά και όχι μόνο, που αφορούν στην Αφρική. Άρα έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε. Να σας παρουσιάσω τους ομιλητές που είναι σήμερα εδώ μαζί μας, αφού καλησπερίσουμε και όλους εσάς που μας παρακολουθείτε μέσω του live streaming στο snf.org. Θα είσαστε μαζί μας σε αυτήν εδώ τη συζήτηση και σας θέλουμε, όπως κάθε φορά, αλλά και σήμερα ακόμα περισσότερο, περιμένοντας τα σχόλιά σας, περιμένοντας τις ερωτήσεις σας και τη δική σας συμμετοχή, snf.org/questions, έτσι ώστε να έχουν και οι δικές σας τοποθετήσεις, οι δικές σας ερωτήσεις τη θέση τους στο διάλογό μας. Ο Νίκος Ουντουπιντάν είναι αριστερά μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ουντουπιντάν, που είστε εδώ μαζί μας, Διευθύνων Σύμβουλος της οργάνωσης Generation to Zero, και θα δούμε εδώ πια η δεύτερη γενιά τι έρχεται να μας πει, πώς δραστηριοποιείται, μέσα από τη δική σας ματιά τι είναι αυτό το οποίο εντοπίζετε με το πέρασμα των χρόνων, γνωρίζοντας από τη δική σας ιστορία και την οικογένειά σας
όλα όσα παρακολουθείτε πια ως Έλληνας πολίτης στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αθήνα, καθώς, όπως είπαμε, στην Αθήνα βλέπουμε να αναπτύσσεται περισσότερο η αφρικανική κοινότητα σε σχέση με τις υπόλοιπες πόλεις της χώρας μας. Ο Μενέλαος Καραμαγκιόλης, σκηνοθέτης, παραγωγός, σεναριογράφος, είναι μαζί μας. Είναι πάρα πολύ μεγάλη η χαρά που είστε μαζί μας, κύριε Καραμαγκιόλη, διότι πέραν όλων των άλλων, γιατί στη συνέχεια θα δούμε και μία έρευνα που έχετε κάνει για την αφρικανική κοινότητα, είστε κάτοικος της Κυψέλης. Και θέλουμε στη συζήτησή μας να βάλουμε και τη ματιά εκείνου που παρατηρεί, αλλά και εκείνου που ζει, για να μπορέσουμε να δούμε πού ακριβώς υπάρχει αυτό το σημείο στο οποίο θα μπορούσαμε οι περισσότεροι τελικά να συναντηθούμε. Τι εννοώ? Εννοώ είτε είμαστε κάτοικοι, είτε είμαστε εξειδικευμένοι επαγγελματίες, όπως έλεγα στην αρχή, και έχουμε μία άλλη εξειδίκευση και ένα άλλο μάτι, εκείνο του παρατηρητή που παρακολουθεί όσα συμβαίνουν, έτσι ώστε να προσπαθήσουμε να τα αποτυπώσουμε και να τα καταγράψουμε σήμερα στην κουβέντα μας. Ο κύριος Μουσούρης, Σωτήρης Μουσούρης, ο πρόεδρος του Ελληνοαφρικανικού Επιμελητηρίου. Σας ευχαριστούμε και εσάς που είστε σήμερα μαζί μας. Να δούμε τι πρωτοβουλίες λαμβάνει το Ελληνοαφρικανικό Επιμελητήριο, να δούμε αν ξεκινούν δραστηριότητες από την Ελλάδα, να δούμε αν υπάρχει ενδιαφέρον από την ελληνική πλευρά για όλα όσα συμβαίνουν στην Αφρική, αλλά και για όλα όσα συμβαίνουν από την αφρικανική ή τις αφρικανικές κοινότητες εδώ στη χώρα μας, στην Αθήνα. Ένα από τα ερωτήματα είναι αν όλοι εσείς, πέραν της σημερινής μας συνάντησης, βρίσκεστε σε επαφή και συνεργάζεστε. Θα τα συζητήσουμε στη συνέχεια. Η Λορέτα Μακόλεϊ είναι μαζί μας και ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μακόλεϊ, που είστε σήμερα εδώ για να δούμε τι γίνεται με τις γυναίκες. Η γυναίκα έχει ιδιαίτερη θέση, συχνά όχι έτσι όπως θα έπρεπε στην Αφρική, αλλά έχει ιδιαίτερη θέση και εδώ, στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Εσείς, λοιπόν, ως ιδρύτρια της Οργάνωσης Ενωμένων Γυναικών Αφρικής, θα μας δώσετε τη θέση της Αφρικανής γυναίκας στην ελληνική κοινωνία και όλα όσα και εσείς παρατηρείτε μέσα από τη δική σας δραστηριότητα. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε ποια είναι η εξέλιξη που παρατηρείτε, κύριε Κουβαρά, εσείς, από την πλευρά της ActionAid, στις πάρα πολλές αποστολές που πραγματοποιείτε στην Αφρική, σε διάφορες χώρες της Αφρικανικής Ηπείρου, και έχει ενδιαφέρον να δούμε εάν παρατηρείτε κάποια βελτίωση. Είναι από τότε που θυμάται ενδεχομένως ο καθένας από εμάς εδώ τον εαυτό του, ανεξαρτήτως δηλαδή ηλικίας, θυμάται να γίνονται αποστολές βοήθειας προς την Αφρική. Όλο αυτό, όλες αυτές οι ανάγκες, οτιδήποτε προκύπτει, έχει αλλάξει τις πολιτικές των υπολείπων χωρών και της ίδιας βεβαίως της Αφρικής, έτσι ώστε να παρατηρήσουμε μία βελτίωση ή όχι? Είναι ένα ερώτημα που νομίζω αξίζει να εξετάσουμε. Κύριε Χουλιάρα, έχετε ασχοληθεί ιδιαιτέρως και θα μας πείτε ακριβώς τις πολλαπλές ταχύτητες που αναπτύσσονται στο εσωτερικό της Αφρικής μέσω του επιστημονικού πεδίου στο οποίο δραστηριοποιείστε. Έχετε γράψει και βιβλία σχετικά με την Αφρική, το ενδιαφέρον το παγκόσμιο που υπάρχει γύρω από την Αφρικανική Ήπειρο, αλλά και το τι συμβαίνει στη Βόρειο και στη Νότιο. Κυρίως είναι ο πιο μεγάλος διαχωρισμός. Και από εκεί και πέρα αρχίζουν οι επιμέρους διαχωρισμοί όμως της Αφρικανικής Ηπείρου. Σας ευχαριστούμε θερμά, καθηγητή συγκριτικής πολιτικής και διεθνών σχέσεων στο Πανεπιστήμιο της Πελοποννήσου. Πρέπει να πω ότι αν δεν έτυχε να δοκιμάσετε, αξίζει. Νομίζω τους περισσότερους σας είδα να κρατάτε ένα κυπελάκι καφέ, διότι στην υποδοχή νωρίτερα είχαμε την ευκαιρία να πάρουμε μία γεύση από καφέ από την Αιθιοπία, με τον παραδοσιακό τρόπο που παρασκευάζεται και σερβίρεται. Μία ολόκληρη κουλτούρα πολυεπίπεδη μας έρχεται από την Αφρική. Αξίζει λοιπόν να σκύψουμε, να την εξετάσουμε, να τη δούμε, να τη γευτούμε και να την χορτάσουμε. Και θα έχουμε και πολλά ακόμα στη συνέχεια, γιατί η Αφρική είναι ένας ολόκληρος πολιτισμός, δεν είναι μόνο τα προβλήματα. Είναι ένας άλλος τρόπος προσέγγισης, ακόμα και υπό το θρησκευτικό πρίσμα. Μας δίνει τρανό παράδειγμα, ειδικά στον κόσμο της Δύσης, μια ολόκληρη και διαφορετική στάση και φιλοσοφία ζωής και αντίληψης όλων όσων συμβαίνουν στη ζωή, αλλά και μετά θάνατον. Το πρώτο ερώτημα που θα ήθελα έτσι αυθόρμητα να κάνω στον καθένα από εσάς έχει να κάνει με το γιατί ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας για να ανοίξουμε αυτήν εδώ τη συζήτηση
Και ουσιαστικά αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι τι είναι για σας, έτσι αυθόρμητα και σύντομα, τι σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τη λέξη Αφρική. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ θα πω ότι τι είναι για μένα η Αφρική, τι σημαίνει για μένα. Πολύ συγκεκριμένα η Νιγηρία, η οποία είναι η χώρα από την οποία κατάγομαι. Και η Αφρική είναι αυτό που έζησα σε παιδική ηλικία μέχρι και μεγάλος, μέχρι και σήμερα, χωρίς απλά να έχω πάει ποτέ. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο η Αφρική για μας ήταν μέσα στο σπίτι μας. Ενώ ενώ ζούμε τόσο πολύ μακριά από αυτήν, είμαστε τόσο κοντά, ήταν στο σπίτι μας. Γιατί εγώ μεγάλωσα ξεκάθαρα με τις αρχές και τις αξίες οι οποίες προέρχονται από τη χώρα καταγωγής των γονιών μου. Οπότε η Αφρική για μένα ήταν κάτι το οποίο μου είναι πολύ οικία, ενώ την επισκέφτηκα για πρώτη φορά στη ζωή μου μόλις πριν 1 χρόνο. Πώς νιώσατε? Το ρωτώ αυτό γιατί είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι ζείτε εδώ, έχετε μεγαλώσει εδώ, έχετε γεννηθεί εδώ. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσουμε και θα ακούσουμε στη συνέχεια και τι ακριβώς έργο παράγεται μέσω του Generation to Zero, αλλά έχει ενδιαφέρον να δούμε και τι συναισθήματα σας γεννήθηκαν όταν πρωτοπήγατε μόλις πριν από 1 χρόνο στην Αφρική. Όσο παράξενο και να φαίνεται, όταν μόλις προσγειώθηκα, δηλαδή η διαφορά για μένα ήταν, ας το πούμε, προσγειώνοντας ή βλέποντας περνώντας πάνω από διάφορες χώρες της Αφρικής και ό,τι μπορούσα να δω όταν ήταν να προσγειωθεί το αεροπλάνο, ήταν η πρώτη μου επαφή, ήταν η πρώτη φορά που ένιωσα δέος για όλο αυτό, ας πούμε, που επρόκειτο να δω από κοντά. Αλλά κατεβαίνοντας, αυτό που ένιωσα ήταν κάτι μαγικό, χωρίς να είναι και τόσο εξωπραγματικό. Δηλαδή, όντας ένας άνθρωπος, ένα παιδί, το οποίο μεγαλώνει τρίγλωσσο σε ένα σπίτι, είχα και γνώριζα πάρα πολύ καλά τη γλώσσα μας, τη διάλεκτό μας, πολύ συγκεκριμένα τα Γιορουμπά, και δεν ένιωσα ποτέ ότι βρισκόμουν σε έναν ξένο τόπο. Γιατί είχα την αυτοπεποίθηση, γνώριζα πάρα πολύ καλά τη γλώσσα, τις συνήθειες, τα έθιμα. Και οπότε, ενώ μου ήταν πολύ οικείο, η αντιμετώπιση των ντόπιων, ας πούμε, προς εμένα ήταν πολύ διαφορετική. Ίσως αυτό είναι το αξιοσημείο, το ότι φτάνοντας εκεί, εγώ, ας πούμε, ήμουν ο ξένος, ας πούμε, ο λευκός. Ενώ την ίδια στιγμή ένιωθα σαν να κατέβηκα, ας πούμε, στο κέντρο της Αθήνας, στον Κεραμικό. Κύριε Καραμαγκιόλη, τι είναι για εσάς η Αφρική, τι συναισθήματα, τι σκέψεις σας γεννά? Υπενθυμίζω ότι είστε και κάτοικος της περιοχής. Εγώ πιο πολύ εδώ δεν είμαι για να μιλήσω, είμαι για να ακούσω και για να δείξω. Ζω στην Κυψέλη από πολύ μικρός, στην παρακάτω γωνία. Ξέρω πάρα πολύ καλά την περιοχή. Έχω ζήσει όλες τις μεταμορφώσεις της, δηλαδή το πώς κάποια στιγμή οι κατοικοί της την εγκατέλειψαν, πήγαν στα προάστια οι περισσότεροι για μια άλλου είδου ζωή, πώς ερημώθηκε αυτή η περιοχή. Βλέπω με πολύ χαρά τους καινούριους της κατοίκους και ο βασικός λόγος που ήθελα να είμαι εδώ και που χαίρομαι που είμαι και σε αυτή την περιοχή είναι αυτοί οι άνθρωποι που είναι ανάμεσα στο κοινό σήμερα, είναι αυτοί οι άνθρωποι που είναι στην ταινία. Η Αφρική είναι κάτι που στο μυαλό μου φέρνει άλλοτε τουρισμό, άλλοτε απεικιοκρατία, άλλοτε μια σκλαβιά που συνεχίζεται με διάφορες επινοητικούς τρόπους σε όλο τον πλανήτη. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ και γι' αυτό ήθελα να είμαι εδώ, είναι γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια όλοι με ρωτάνε πώς μένει σε αυτή την περιοχή. Όλοι θεωρούν αυτή την περιοχή γκέτο. Οι περισσότεροι άνθρωποι είχαν δεκαετίες να έρθουν. Και πιο πολύ ενοχοποιούσαν τους έγχρωμους νέους κατοίκους αυτής της περιοχής, τους οποίους εγώ τους ευγνωμονώ. Γιατί και ανανέωσαν το δικό μου ενδιαφέρον για αυτή την περιοχή όταν πέρασα μια κρίση με την Αθήνα και με την Κυψέλη και γιατί κυρίως είναι οδηγοί μου σε
κάθε φορά που πάω να γκρινιάσω ή να με ρίξει αυτό που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια σε αυτόν τον τόπο. Αυτοί οι άνθρωποι, λοιπόν, που κακώς έχουν συνδυαστεί με την παραβατικότητα, γιατί η παραβατικότητα είναι πολύ μικρό ποσοστό τους, αυτό που κάνουν στην Κυψέλη, ενώ είναι αφανείς, είτε δεν τους βλέπουμε, είτε δεν θέλουμε να τους δούμε, γιατί ενώ έχουν οι περισσότεροι γεννηθεί εδώ δεν έχουν χαρτιά, αυτοί οι άνθρωποι επιμένουν, συνεχίζουν και αυτό που κάνουν πολλές φορές είναι success story. Και ο βασικός λόγος που ήθελα να είμαι εδώ σήμερα είναι η απενοχοποίηση της περιοχής, ειδικά ως προς αυτή την κοινότητα. Κύριε Μουσούρη. Σαν σήμερα, πριν από 50 χρόνια, επέστρεφα από την Αφρική στη Νέα Υόρκη. Ήμουν οικονομολόγος του ΟΗΕ και πέρασα 1 χρόνο στην Αφρική, σε 11 χώρες της Δυτικής Αφρικής. Προσπαθήσαμε να κάνουμε μια κοινή αγορά στη Δυτική Αφρική. Αποτύχαμε, όπως σε πολλά άλλα έχει αποτύχει ο ΟΗΕ. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, δυστυχώς. σας παρακαλώ. Και ξαναπήγα στην Αφρική σε άλλες περιστάσεις και ακόμα και σαν εκπρόσωπος της ελληνικής κυβέρνησης και επισκέφθηκα 15 χώρες. Ερωτεύτηκα την Αφρική όταν πρώτο πήγα και ασχολήθηκα πολλές φορές στη σταδιοδρομία μου με την Αμερική για την Αφρική, όταν ήμουν στον ΟΗΕ, και όταν γύρισα στην Ελλάδα αισθάνθηκα ότι ήταν τρελό, ήταν απαράλογο οι Έλληνες που είναι 500 μίλια από την Αφρική να μην την ξέρουν, να μην ασχολούνται, να είναι terra incognita. Βέβαια υπήρχαν πολλοί πριν από τον πόλεμο που είχαν πάει και είχαν μεγαλουργήσει στην μεγάλη αυτή ήπειρο. Γι' αυτό ίδρυσα με φίλους το Ελληνοαφρικανικό Επιμελητήριο για να πείσω τους Έλληνες επιχειρηματίες να κοιτάξουν προς τον Νότο. Τότε ήταν της μόδας η διείσδυση στο Βορρά, στα Βαλκάνια. Τους πείσατε? Σε μεγάλο βαθμό, ναι. Έχουμε 180 μέλη, έχουμε πολλούς οι οποίοι είναι σημαντικοί και βρίσκονται στο Διοικητικό μας Συμβούλιο. Έχω 2 συναδέλφους αυτή τη στιγμή εδώ και νομίζω ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τους κάνουμε ένα λόμπι, να τους πείσουμε να μάθουν ποια είναι η Αφρική, τις δυνατότητες που έχει και το μέλλον της, το οποίο είναι τρομακτικό. Είναι μια τεράστια ήπειρος, καλύπτει το έδαφος της Αμερικής, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Κίνας και της Ινδίας μαζί. Έχει 1 δισεκατομμύριο και 200 εκατομμύρια κατοίκους. Σε μερικά χρόνια, 1 στους 3 που θα γεννιούνται θα είναι Αφρικανός. Είναι μια χώρα που είναι πρικισμένη με φυσικούς πόρους, αλλά με ανθρώπινο υλικό. Έχει ανθρώπους οι οποίοι έχουν αντοχή, εφευρετικότητα και ιδιαίτερα το κεφάλαιο της Αφρικής είναι η γυναίκα της Αφρικής. Έχουμε μια γυναίκα εδώ δίπλα μας και καταλαβαίνουμε τι εννοώ. Η γυναίκα της Αφρικής κάνει πολλά και κρατάει την Αφρική όρθια και είναι η ελπίδα της. Σας ακούμε, κυρία Μακόλου. Όπως λες, ευχαριστούμε που μας κάλεσες εδώ σήμερα. Για μένα η Αφρική είναι σπίτι. Αφρική είναι ήπειρο. Αφρική είναι πλούσιο. Πλούσια ήπειρο. Έχουμε πολλά που δεν έχουν αλλού. Αλλά ένα πρόβλημα έχει η Αφρική, η εκμετάλλευση. Μας έχουν κάνει να είμαστε να ζητιανεύουμε. Δεν υπάρχει περιοδικό όπου έχουν, πώς το λένε, που έχουν τα φιλανθρωπικά που δεν βλέπεις ένα παιδί από την Αφρική. Η Αφρική δεν είναι έτσι. Η εκμετάλλευση είναι που κάνει η Αφρική να φύγουμε από την Αφρική. Και όταν φύγουμε πάλι έχουμε εμπόδιο. Παντού όπου πάμε έχουμε εμπόδιο. Για το χρώμα, για κάτι άλλο, μας λένε είμαστε τρίτο κόσμος, δεν ξέρω ποιος τους είπανε αυτό. Αλλά η Αφρική είναι ήπειρο. Έχει από όλα. Εμείς λέμε από την Αφρική, για να μεγαλώσει ένα παιδί, θέλει ολόκληρη χωριό. Γι' αυτό σου λέω, η Αφρική είναι ήπειρο και δεν υπάρχει αλλού. Αν δεν υπάρχει εκμετάλλευση. Αυτό θέλω να πω. Θα συνεχίζουμε πάλι.
Κύριε Κουβαρά. Είναι πολύ δύσκολο να πει κανείς, να βάλει την Αφρική μέσα σε μια φράση. Είναι παρελθόν και μέλλον η Αφρική. Εγώ θα σκεφτόμουν τώρα, καθώς κάνω την ερώτηση και άκουγα, τι νιώθω, τι είναι αυτό που νιώθω όταν είμαι εκεί. Γιατί ταξιδεύω για την ActionAid και έχω επισκεφτεί πολλές χώρες με αυτή την ιδιότητα. Και θα έλεγα ότι είναι ένας συνδυασμός ενοχής και ελπίδας αυτό που νιώθω. Η ενοχή της λευκής απικιοκρατίας, όχι μόνο του τότε, αλλά και του τώρα. Της νέας απικιοκρατίας. Και η ελπίδα για αυτό που βλέπω να γίνεται μέσα από την οργάνωση και με τη βοήθεια της οργάνωσης, αλλά μέσα από τους ίδιους τους ανθρώπους, τις κοινότητες που έχω επισκεφτεί, αυτή τη μεταμόρφωση της ζωής, το να αλλάζει η ζωή των ανθρώπων και να παίρνουν τις ζωές στα χέρια τους, και μέσα σε αυτό το δέος, θα έλεγα, όχι απλά θαυμασμό, στις γυναίκες. Στη δύναμη των γυναικών που εκεί πραγματικά νιώθεις ότι μπορεί να αλλάξει όλος ο κόσμος. Κύριε Χουλιάρα. Εγώ θυμάμαι ότι ο πατέρας μου είχε χόμπι την παλαιοντολογία και μου έδειχνε πάντοτε... Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο μόνο. Μ' ακούτε τώρα? Είναι ανοιχτό, απλά λίγο πιο κοντά. Είναι ανοιχτό. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρό παιδί, ο πατέρας μου που είχε χόμπι την παλαιοντολογία, μου έδειχνε πάνω στο χάρτη την Αφρική και μου έλεγε ότι... Θα το ξαναπώ? Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, ο πατέρας μου που είχε χόμπι την παλαιοντολογία, μου έδειχνε το χάρτη της Αφρικής και μου έλεγε ότι όλα ξεκίνησαν εδώ. Ο Homo sapiens, ο σύγχρονος άνθρωπος, στην Αφρική πρωτοεμφανίστηκε. Η Αφρική είναι η πατρίδα όλων μας. Όταν ταξιδεύω στην Αφρική, νιώθω πόσο σημαντικό είναι το ενδιαφέρον που πρέπει να έχουμε για την Ήπειρο. Υπάρχει μια περίφημη μαρξίστρια κιόλας Βρετανίδα καθηγήτρια, η Τζόαν Ρόμπινσον, η οποία έλεγε ότι χειρότερο πράγμα και από την εκμετάλλευση είναι να μην ενδιαφέρεται κανένας να σε εκμεταλλευτεί. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία να στρέψουμε το ενδιαφέρον. Και όλοι οι άνθρωποι που είναι εδώ προσπαθούν με τον δικό τους τρόπο και από τη δική τους πλευρά να στρέψουν το ενδιαφέρον αυτής της χώρας που είναι λίγο κλεισμένη στον εαυτό της, στην άλλη πλευρά της θάλασσας, σε αυτή τη σπουδαία Ήπειρο. Αυτό ήθελα να πω. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Θέλω σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί ένα βίντεο για το οποίο μάλλον έκανε ολόκληρη έρευνα, αλλά πρωτίστως έχει ήδη γνωριστεί, τον έχουν εμπιστευτεί, έχει αναπτύξει σχέσεις και θα μας αποτυπώσει μια αρκετά πλούσια παλέτα δραστηριοτήτων, αλλά και προβληματισμών και προβλημάτων που αντιμετωπίζει η αφρικανική κοινότητα στην Αθήνα, ο Μενέλαος Καραμαγκιόλης. Θέλω λοιπόν, χωρίς να πω παραπάνω λόγια, όλοι να παρακολουθήσουμε αυτό το βίντεο, να ακούσουμε όλους τους ανθρώπους που μιλούν σε αυτό το βίντεο, να νιώσουμε λίγο, γιατί έχει και έτσι αρκετές στιγμές συναισθηματικής εναλλαγής, θα έλεγα, κατά την ταπική μου γνώμη τουλάχιστον, όταν το πρώτο παρακολούθησα κι εγώ, και αμέσως μετά, με αφορμή τα όσα μας λένε και όσα λένε στον κύριο Καραμαγκιόλη οι ίδιοι οι άνθρωποι, να ανοίξουμε τη συζήτησή μας. Μπορούμε να σηκωθούμε εμείς καλύτερα για να το δούμε καλά. Toko mauleo, toko lonigu alindea, toko mauleo, yo pai. Το τραγούδι είναι
στην Αφρική μια κυρία λέει «Σήκω αγάπη μου, πρωί είναι». Πρωί ήταν για να σηκωθεί ο άντρα της, να ξυπνήσει, παιδί μου. Τόκπο μαουλεό, τόκπο λονίγου αλindea, τόκπο μαουλεό, πάει. Άλλη μία ρυθμική ιστορία θα πω για μια πριγκιπέσα που εκπροσωπούσε το χορό, το ρυθμό και τον πλούτο. Το βασίλειο της ξακουστό γιατί ήταν άγρια όμορφο. Αφρικά το όνομά της, η ματιά της ήταν γιορτή. Πίσω από την πλάτη της αυτή κάναν συνοικέσια. Πήραν τα λεφτά και πουλήσανε την Αφρικα φτηνά. Και αυτή έγινε πόρνια διφάγων τεράτων που τη ρουφούσαν σαν κυφίνες. Αφρικά, we're talking about the motherland. Αφρικά, Αφρικά, Αφρικά. Τόσο πλούσια η Ήπειρος, πώς έφτασε σε αυτό το σημείο. Με την απεικιοκρατία, με την κακή διαχείριση, με την προδοσία, με τη σκλαβιά. Κατάγομαι από την Γκάνα, αλλά είμαι γεννημένος εδώ στην Ελλάδα. Νιγηρία, συγκεκριμένα από το Λέγκος. From Australia. I came to Greece so many years ago, 1996. Οι γονείς μου είναι από Νιγηρία, αλλά γεννήθηκα εδώ. Αιθιώπας είμαι. Έχω καταγωγή από την Νιγηρία και είμαι Ελληνίδα. Αλλά μ' αρέσει να αποκαλούμε Αφροελληνίδα. I came from Nigeria. Είμαι από την Νότια Αφρική, Johannesburg. Είμαι 17 χρονών. Είμαι από την Γκάνα και ζω στη Κυψέλη. I love Kypseli like it's a home for me. By the side there. Ναι, εκεί. The place to start. Yeah. Εδώ έχω μεγαλώσει. Εδώ έχω πολλά παιδιά τα οποία έχουμε μεγαλώσει μαζί. Πάλι Αφροέλληνες. Ούτε Αφρικανός μπορώ να πω ότι είμαι, ούτε όμως Έλληνας μπορώ να πω ότι είμαι. Είμαι και τα δύο. Άρα είμαστε Αφροέλληνες. Αφροέλληνες. Το οποίο ότι έχω ρίζες από την Αφρική, αλλά είμαι γεννημένος εδώ. Είμαι Έλληνας λόγω του ότι μεγάλωσα εδώ όλα αυτά τα χρόνια κατά το μεγαλύτερο ποσοστό. Και υπάρχει μέσα μου και ένα κομμάτι γενιάτικο το οποίο είναι η ρίζα μου, το DNA μου. Θεωρούμαστε νέοι Έλληνες. Νέα γενιά Ελλήνων. Ελλήνων που έχουν δύο κουλτούρες. Ελλήνων που δεν είναι λευκοί. Ελλήνων που μιλάνε ελληνικά και κινούνται αλλιώς. Δεν μπορεί να τους σταματήσει κανένας. Δεν μπορεί να σταματήσει κανένας το ρεύμα. Έχω το μπάσκετ πρώτα απ' όλα. Γιατί μόνο από αυτό μπορώ να εκφραστώ ή να βγάλω συναισθήματα για οτιδήποτε. Απελευθερώνομαι κυρίως. Συγκεντρώνεσαι σε κάτι που θες να κάνεις και σου δίνει στόχους. Δηλαδή να πετύχεις, να φτάσεις κάπου που θες. Παίζω στην Nike. Πήγα μια-δύο φορές στην Nike και μετά από 2 εβδομάδες με ξαναπήραν και λέγανε ότι θέλω να με ξαναδούνε. Και μετά από αυτό έγιναν τα υπόλοιπα και με πήραν. Πολλοί γονείς το θεωρούσαν ότι είναι πολυτέλεια να ασχολείσαι με κάποιο σπορτ. Μετά από το success story του Αντετοκούμπο, έχουν ξεκινήσει πολύ περισσότερα παιδιά να μετανασλούνται και τους κάνει πιο δυνατούς γενικά στη ζωή. Και ότι μπορούμε να πετύχουμε από το πουθενά. Κατάφερε να το αλλάξει αυτό. See that girl, she knows I'm watching. She likes the way I stand. When they say why? Tell them that it's human nature. Why? Does it to me that way? When they say why? Tell them that it's human nature. Why? Does it to me that way? I like living this way. Αυτό που δεν σ' αρέσει τώρα
που γίνεται στην Ελλάδα είναι το δουλειά. Μερικές δεν θέλουν να παίρνουν εμείς μαύρο, για να λέμε έτσι. Να λέμε έτσι όπως είναι. Μπαίνουν οι Έλληνες στο μαγαζί και ρωτάει τι κάνεις αυτή εδώ η μαύρη κοπέλα. Εγώ άμα θέλω να κάνω κάποια δουλειά, δεν είναι το ίδιο όπως κάποιος άλλος Έλληνας που σηκώνεται και λέει εγώ θέλω να κάνω μια δουλειά. Πρέπει να το διπλό και τρίπλο σκεφτώ. Γιατί, για το χρώμα του δέρματός μου. Δηλαδή υπάρχουν μερικές δουλειές που επειδή απλά είμαι μαύρος δεν μπορώ να τις κάνω και να θέλω να τις κάνω. Omo, where you dey go? Show me your living license. At the back of your parogony, show me your precious assets. Omo, mo ti gbẹ ní wàhù. Omo sáré wàhù. Omo sáré wàgbà. Εντάξει, παλιά ήταν πιο ρατσιστές, γιατί ήταν και οι χρυσαυγίτες τότε που ήταν παντού στους δρόμους. Και ακόμα και οι αστυνόμοι ήταν πολύ πιο ρατσιστές, γιατί σταματάγανε, σε ρωτάγανε τα χαρτιά σου, δώσουμε τα χαρτιά σου. Μπορεί πολλές φορές να τα δείξεις κιόλας και ακόμα να σου φωνάζουν ή να σου τα σκίσουν μπροστά σου. Έτσι, πιο δυνατά για να ακούς τη φωνή. Τα. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε μια χώρα που είναι ρατσιστική. Εδώ έχουμε να κάνουμε μια χώρα που, εντάξει, έχει κάτι το ξενοφοβικό, το οποίο δεν είναι απαραίτητα ρατσισμός. Έχει να κάνει με το ότι, παιδιά, δεν το έχω ξαναδεί αυτό μπροστά μου και το βλέπω. Υπάρχει η περιέργεια μέσα σε αυτό. Ποτέ δεν έχω διακρίσει ρατσισμό ή προβλήματα ή οτιδήποτε. Έχει λίγο ρατσισμό η Ελλάδα. Λίγο, αλλά είναι εξαιτίας φόβου. Κι εγώ από εδώ είμαι. Για κάτσε να σε βγάλω και μια φωτογραφία τώρα έτσι όπως είσαι. Κάτσε, μη μου φεύγεις. Μη φεύγεις. Come on. Come on, girl. Don't leave. Εγώ είχα πάρα πολύ μεγάλο σύμμαχο τη γλώσσα. Είναι κάτι που η δασκάλα μου στο δημοτικό, η κυρία Μάρθα, επέμενε να μάθω πάρα πολύ καλά τη γλώσσα. Και η γλώσσα είναι πολύ μεγάλη ασπίδα και σύμμαχος όταν είσαι μετανάστης. Ξέρετε τι έλεγε ο Όρκος? Έλεγε 3 λέξεις. Ελευθερία ή θάνατο. Ελευθερία ή θάνατος. Εντάξει. Και πού αλλού τις βρίσκουμε αυτές τις λέξεις? Πάνω σε... Σημαία. Τους λέμε ότι η γλώσσα είναι η δύναμή τους. Προσπαθούμε γενικά να προωθήσουμε το κομμάτι της γλώσσας και να πούμε πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο να ξέρει να μιλάει ελληνικά στην Ελλάδα. Ότι όταν δημιουργηθεί μια γέφυρα επικοινωνίας και καλός ή κακός η γλώσσα παίζει μεγάλο ρόλο, τότε όλα μπορούν να συμβούν και όλα γίνονται. Αλλά είμαστε ανθρώποι που είμαστε εδώ πέρα και έχουμε το προνόμιο να έχουμε τις κουλτούρες και των γονιών μας και της ελληνικής πραγματικότητας, γιατί έχουμε ενταχθεί σε αυτή την κοινωνία από μικρή, μέσω της γλώσσας, μέσω του σχολείου και έχουμε αυτή τη διπλή ιδιότητα. Και αυτό το πράγμα είναι συν, γιατί έχοντας γνώση της κάθε κουλτούρας μπορείς εσύ να το πας παραπάνω. Να ξέρεις τα λάθη, να ξέρεις τις αδυναμίες της κάθε κουλτούρας και εφόσον τις ξέρεις και έχεις συντονιστεί με το τι γίνεται στο σήμερα, μπορείς να προτείνεις. Εγώ το βλέπω ότι είναι μια γέφυρα. Είμαστε τόσο ίδιοι, αλλά τόσο διαφορετικοί ταυτόχρονα. Το similarity in food είναι για να παίρνουμε το φαγητό που έχεις εσύ και αυτό που έχουμε εμείς, που είναι τα ίδια, αλλά μαγειρεύουμε αλλιώς. Για να μπορεί να μάθετε εσείς πώς μαγειρεύουμε και πώς τρώμε και να μπορείς από εμάς να μαθαίνεις πώς μαγειρεύετε εσείς. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Για να καταρρίζω,
και όλο αυτό. Θέλω να κάνω κάτι που μου αρέσει και μετά λέω εντάξει να πάω να σπουδάζω στο chef σχολείο και είναι αυτό που κάνω τώρα, για να μαγειρεύω και για να κάνω τούτες για γάμο, για γενέτρα και από εκεί και πέρα και έκανα catering και αυτό, άλλαξε το δουλειά μου και αυτό ήθελα να κάνω. Ξεκίνησα τότε από Φινλάνδια, το μοίραζα door to door. Και το πρωί δούλευα αυτό, απόγευμα πήγαινα στην σχολείο. Εγώ την αγαπώ την Ελλάδα, δεν θέλω να φύγω πουθενά. Υπάρχουν πολλοί Αφροέλληνες που απλά τους βλέπετε να περπατάνε κάθε μέρα, αλλά και να είναι χαλαροί και να είναι στον κόσμο τους. Αλλά αυτοί οι Αφροέλληνες δεν ξέρετε όντως κάθε μέρα τι περνάνε, τι σκέφτονται, πού είναι το μυαλό τους. Τώρα περπατώντας στην Κυψέλη το συναντάς παρέες παιδιών με παιδάκια Ελλήνων, Ελληνόπουλα, με παιδάκια από αφρικανικές χώρες και βλέπεις ότι κάνουν παρέα, περπατάνε μαζί, πάνε για καφέ και αυτά. Αυτό που με εντυπωσιάζει πολλές φορές είναι ότι τους ακούν να μιλάνε και μιλάνε άπτεστα ελληνικά, με καθαρά ελληνική προφορά και σου φαίνεται, δεν το περιμένεις. Έχω πάει σχολείο εδώ πέρα, έχω σπουδάσει, έχω κάνει τα πάντα, οπότε γιατί να ακούγομαι ξένος στην Ελλάδα. Υπάρχουν άτομα τα οποία είναι ταλαντούχα. Είναι ταλαντούχα και απλά ζητάνε ίσες ευκαιρίες. Ζητάνε να τους δοθεί ευκαιρία να δώσουν. Να δώσουν και άμα νιώσουν ότι από κάποιους έχουν αγκαλιαστεί, θα δώσουν παραπάνω. Κάποιες φορές ναι, απογοητεύομαι, αλλά είναι ένας λόγος για να συνεχίσω να μην απογοητευτώ την επόμενη φορά. Το να είσαι Αφροέλληνας με μια λέξη σημαίνει απλά να είσαι μαχητής. Αφροέλληνας σημαίνει να είσαι μαχητής. Μέσα από ζόρια και γιορτές κυλάμε σαν ποτάμι που ξανά φουσκώνει. Στις εποχές σαν τα κλαδιά σπάμε, μα το πλάτανι βαθιά ριζώνει. Ζωγραφίζονται οι ψυχές μας στους καμβάδες των καιρών, χαραγμένες οι διαδρομές μας στους αγώνες δηλώσαμε παρόν. Μέσα από ζόρια και γιορτές κυλάμε σαν ποτάμι που ξανά φουσκώνει. Στις εποχές σαν τα κλαδιά σπάμε, μα το πλάτανι βαθιά ριζώνει. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι όλο αυτό το οποίο παρακολουθήσαμε, όλο αυτό το ντοκιμαντέρ, όλον αυτό τον κόσμο τον οποίο ακούσαμε, όλη αυτή την ποικιλία των δραστηριοτήτων με τις οποίες είδαμε ότι ασχολείται όλος αυτός ο κόσμος, αλλά και τα προβλήματα τα οποία ακούσαμε, εν πάση περιπτώσει, ό,τι είδαμε, ο Μενέλαος Καραμαγκιόλης το ετοίμασε ειδικά για τη συζήτησή μας σήμερα εδώ, ειδικά για τους διαλόγους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, έτσι ώστε οι ίδιοι οι άνθρωποι να δώσουν και τα θέματα της συζήτησής μας και να ανοίξουν αυτή τη συζήτησή μας. Μία κουβέντα απλά θέλω να ζητήσω από εσάς, κύριε Καραμαγκιόλη, για ό,τι παρακολουθήσαμε. Αν μπορώ να ρωτήσω, και ας ακουστεί ενδεχομένως και χαζό, τι ήταν όμως αυτό που παρακολουθήσαμε?
Αυτό που παρακολουθήσαμε είναι κάτι που γυρίστηκε τις τελευταίες μέρες. Τα τελευταία 3 χρόνια κάνω γυρίσματα για την κοινότητα αυτή, χωρίς να ξέρω γιατί. Δηλαδή, ετοιμάζω μια ταινία η οποία την αφήνω να την καθοδηγούν οι άνθρωποι. Αυτό που είδαμε σήμερα ήταν όλα γυρίσματα που έγιναν την περασμένη εβδομάδα. Το πιο ενδιαφέρον για μένα είναι ότι η παρατήρηση μιας φίλης που την είδε χτες που τέλειωσε, που είπε ότι βλέπω αυτούς τους ανθρώπους να σπαρταράνε στο φακό και να είναι τόσο ευχαριστημένοι που τους τραβάει ο φακός, που εκτίθενται και δεν τρέπονται καθόλου γι' αυτό. Και δεν είναι σκηνοθετημένο το περιεχόμενο. Έχει σημασία να το πούμε αυτό. Είναι οι εμπειρίες και οι μαρτυρίες, βέβαια, σε σκηνοθετημένη απόδοση, αλλά όχι ένα σκηνοθετημένο περιεχόμενο. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές παρακολουθούμε κάτι και κρίνω και από τον ίδιο μου τον εαυτό, αν θέλει κάποιος να πει ότι όχι, δεν ισχύει. Παρακολουθούμε κάτι, συγκινούμαστε, προβληματιζόμαστε και όταν τελειώνει, πέφτει αυτό το τέλος και αισθανόμαστε ότι έχουμε δει μια ταινία ή ότι έχουμε δει κάτι το οποίο, εντάξει, είναι περίπου έτσι. Εδώ όμως είναι η αλήθεια, είναι οι αληθινοί άνθρωποι οι οποίοι είπαν τα δικά τους αληθινά πράγματα, τις δικές τους αληθινές εμπειρίες. Δεν είναι βέβαια μια ταινία με ηθοποιούς. Είναι άνθρωποι οι οποίοι η ζωή στα ντοκιμαντέρ έτσι κι αλλιώς είναι απρόβλεπτη και σκηνοθετεί η ίδια, επιβάλλει τη δική της σκηνοθεσία στις ταινίες. Υπάρχει κάτι το οποίο θα ήθελα να το πούμε ενδιαφέρον. Η Πέγκη που είναι μαζί μας σήμερα, κάποια στιγμή όταν στείναμε το πλάνο της εδώ στη Φωκίωνος Νέγρη, ήρθε μια κυρία την οποία την ξέρω, τη βλέπω πολύ καιρό, μάλιστα χωρίς να έχουμε συστηθεί μιλάμε, η οποία άρχισε να λέει κάποιες χυδαιότητες, γι' αυτό δεν καταγράφηκε και σκηνή, γιατί εμείς στο συνεργείο τρέξαμε να δούμε τι γίνεται. Και η Πέγκη αντέδρασε με έναν εξαιρετικό τρόπο. Σήκωσε το κινητό της πάρα πολύ ήρεμα, όπως είδατε. Αυτό προλάβαμε να το καταγράψουμε. Και είπε, ωραία, να σε τραβήξω φωτογραφία εσένα που μου επιτίθεσαι τώρα. Που εμένα μου έδωσε και ένα μάθημα ψύχρεμης αντίδρασης σε κάτι τέτοιο. Η γυναίκα αυτή φυγαδεύτηκε, αποδεικνύει αυτό ότι δεν έχει δίκιο. Το πιο βασικό για μένα είναι αυτοί οι άνθρωποι να αποκτήσουν φωνή και να αποκτήσουν βήμα. Γιατί, και θα ήθελα πολύ να μιλήσουν σήμερα στην κουβέντα, γιατί αποκτώντας φωνή και βήμα βρίσκουν και τον τρόπο να ζήσουν εδώ και κάνουν και πράγματα τα οποία είναι αξιοσημείωτα. Και αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον της ιστορίας. Άρα θα είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αν από όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ μαζί μας θέλετε να αναφερθείτε σε κάποιο από τα σημεία που παρακολουθήσαμε στο γύρισμα και στο βίντεο που μας παρουσίασε ο κύριος Καραμαγκιόλης, τόσο από αυτά τα οποία είπατε, και λέω είπατε γιατί βλέπω κάποιους από τους ανθρώπους που μιλήσατε στο βίντεο εδώ κοντά μας, αν κάποιοι θέλετε να προσθέσετε κάτι, αν κάποιοι διαφωνείτε με κάτι, θεωρείτε ότι δεν είναι έτσι ακριβώς όπως παρουσιάστηκε, αλλά έχει σημασία. Έχει σημασία να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση μεταξύ μας. Αυτή η συζήτηση πρέπει να γίνει. Δεν είναι για να κρυβόμαστε, για να τα πούμε ωραία εδώ και μετά να φύγουμε και ο καθένας να τα κλείσει έξω από το σπίτι του και μέσα στο σπίτι του να συντηρήσει μια άλλη πραγματικότητα. Οπότε σας παροτρύνουμε αν θέλετε να μιλήσετε και αν θέλετε να μας πείτε κάτι σχετικά με το βίντεο. Και αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι, όπως είδατε, όλοι οι ήρωες αυτής της ταινίας, από τη Λορέτα που είναι η πρώτη που γνώρισα, ούτε ζητάνε ελεημοσύνη, ούτε αφήνουν το δικαιολογημένο θυμό τους. Δεν είναι θυμωμένοι άνθρωποι. Είναι άνθρωποι που απαιτούν με έναν πολύ χαμογελαστό και υγιή τρόπο να έχουν μια προοπτική και μια ζωή σε αυτόν τον τόπο. Μιας και αναφέρθηκε στη Λορέτα, εγώ θέλω να σε ρωτήσω και να μας μιλήσεις λίγο, Λορέτα, πριν, κυρία Μακόλη, για να μιλάω σε όλους στο πληθυντικό, γι' αυτό επιτρέψτε μου κάποιες προσωπικές αναφορές, αλλά έχουμε αναπτύξει σχέσεις με τους προσκεκλημένους μας σήμερα, αλλά για λόγους ισορροπίας οφείλω και εγώ και ως οικοδέσποινα και δημοσιογράφος να απευθύνομαι σε όλους στον πληθυντικό. Είναι ο σεβασμός και η εκτίμηση προς όλους, άλλωστε το ίδιο. Αλλά να ξεκινήσουμε λίγο από το ότι σε είδαμε να παίζεις σε μια θεατρική παράσταση. Ναι. Αυτό καλό είναι, ναι. Τώρα ναι. Ναι. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι να ενταχθούμε στην κοινωνία.
Γι' αυτό έφτιαξαμε οργάνωση. Όταν φτιάξαμε την οργάνωση, δεύτερη συνάντηση που είχαμε, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει πρόβλημα πιο πολύ από όσο νομίζαμε για τα παιδιά που γίνονται εδώ, που δεν έχουν υπηκότητα, Ιταλία. Και εμείς λέμε να κάνουμε καμπάνια, όχι ρατσισμό από την κούνια. Και το κάναμε και πρώτη φορά αρχίζουν να συζητήσουν στην Ελληνική Βουλή για αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, εγώ σου είπα πριν ότι η εκμετάλλευση και τα εμπόδια που βάζουν για μας είναι πολύ μέχρι την οργάνωση μας. Δηλαδή, αυτό το χώρο που είμαστε τώρα, πριν έγινε έτσι όπως έγινε, κάναμε πολλές εκδηλώσεις. Εμείς προσπαθούμε να ενταχθούμε στην κοινωνία, κάνουμε εκδηλώσεις κτλ. Και ζητάμε μετά να μας δώσουν κάποιο χώρο εδώ, σαν οργάνωση, για να μπορούμε να κάνουμε τις δραστηριότητες μας. Θα μας βοηθούσε πολύ να μας εξηγήσετε τι κάνει η οργάνωσή σας Τι κάνει η οργάνωση. και πόσα χρόνια υπάρχει η οργάνωσή σας. Πόσα χρόνια είναι 12 χρόνια τώρα. Και τι κάνει η οργάνωση και δεν κάνει. Προσπαθούμε συνέχεια, σου λέω, να ενταχθούμε στην κοινωνία. Κάνουμε φεστιβάλ, μια αντιρατσιστικό φεστιβάλ και όλα αυτά. Μόνο για να ενταχθούμε στην κοινωνία. Και βοηθάμε γυναίκες, παρόλο που είμαστε, δεν έχουμε χώρο τώρα η οργάνωση μας. Γι' αυτό ήθελα να σου πω ότι εμείς ζητήσαμε αυτό το χώρο, να μας δώσουν κάπου να κάνουμε δραστηριότητες μας. Εδώ, στη Δημοτική Αγορά Κυψέλης. Στη Δημοτική Αγορά. Και μας απάντησαν ότι πρέπει να κάνουμε 2 εκδηλώσεις και μετά θα δούνε αν θα μας δώσουν. Και λέμε εντάξει, να κάνουμε τις εκδηλώσεις. Το κάναμε την εκδήλωση 2 φορές. Και μετά θα βλέπουμε όπως είναι τώρα. Δεν μας έδωσαν και το πρόβλημα είναι για την οργάνωση μας. Παρόλο που δεν παίρνουμε χρηματοδότηση και όλα αυτά, κοστάμε εφορία, πληρώνουμε εφορία για την οργάνωση μας. Εγώ ήθελα να ρωτήσω. Άρα, συγγνώμη, τώρα πού βρίσκεται η οργάνωση? Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να έρθει στην οργάνωση ή κάποια γυναίκα να έρθει στην οργάνωση, πού είστε? Είμαστε στο Action Women, είμαστε. Αλλά ήθελα να ρωτήσω, επειδή η οργάνωση μας πληρώνει φόρος και εμείς το ίδιο, δεν είμαστε έξω από αυτό. Γιατί όμως δεν μας δίνουν ένα ας πούμε χώρο να κάνουμε δραστηριότητες μας? Να σου πω κάτι, οι γυναίκες από την Αφρική έχουμε μπει μες στα σπίτια σας και σας ξέρουμε πολύ καλά. Οικιακή βοηθή, έχουμε καταρρίστρες, γιατί αυτή τη δουλειά μας βάλανε. Ξέρουμε την ελληνική οικογένεια. Εμείς κάναμε οργάνωση για να ενταχθούμε στην κοινωνία και να μας ξέρουν οι Έλληνες, να σταματήσουν οι ρατσισμούς που έχουν. Γιατί πολλές φορές νομίζουν ότι μένουμε εδώ, πληρώνουν μόνο οι Έλληνες. Όχι, εμείς πληρώνουμε φόρο και όλα αυτά. Ήθελα να ρωτήσω γιατί όμως η οργάνωση πληρώνει φόρο και δεν παίρνουμε τίποτα, δεν έχουμε χώρο. Τι κάνουμε? Δεν ξέρω αν είναι κάποιος εκπρόσωπος της Δημοτικής Αγοράς Κυψέλης εδώ, ίσως θα είχε ένα νόημα να ακούσουμε την άλλη πλευρά τι έχει να πει. Ναι, παρακαλώ πολύ, αν μπορούμε να πάμε το μικρόφωνο στον κύριο. Εδώ, μπροστά σας. Γεια σας, καλώς ήρθατε και από εμάς, από την ομάδα του Impact Hub στη Δημοτική Αγορά της Κυψέλης. Η Δημοτική Αγορά της Κυψέλης, η ιστορία της, δεν ξέρω αν είχαμε το χρόνο λίγο να το συζητήσουμε, είναι ένα κτίριο ιστορικό, ήταν μια παλιά αγορά. Η αγορά αυτή, από τη στιγμή που ξεκίνησε να λειτουργούν πολλά σούπερ μάρκετς, σιγά σιγά άρχισε να αδυναμεί και να κλείνουν τα μαγαζιά της αγοράς. Οι άνθρωποι που δουλεύανε μέσα στην Δημοτική Αγορά και είχαν καταστήματα αναγκαστήκαν να νοικιάσουν μαγαζιά στις γύρω περιοχές. Ο χώρος ήταν να γίνει πάρκινγκ. Ήταν όλο αυτό το κτίριο που αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα και ζούμε να πέσει και να γίνει, ο χώρος να γίνει
πάρκινγκ για να καλύψει τις ανάγκες της περιοχής. Κάτοικοι κατάφεραν να διασώσουν το συγκεκριμένο κτίριο, να γίνει διατηρηταίο. Ο χώρος λειτουργούσε υποκατάληψη για 6 χρόνια. Κατόπιν το κτίριο το συγκεκριμένο ανακαινίστηκε από το Δήμο της Αθήνας, έληξε η κατάληψη και ο χώρος αυτός για τα επόμενα 5 χρόνια, βασικά τα επόμενα 4 χρόνια, λειτουργεί, τον έχει παραχωρήσει ο Δήμος, αλλά έχει μία πρόκληση. Ο χώρος ο συγκεκριμένος πρέπει να καλύπτει τα λειτουργικά του έξοδα, πρέπει να καλύπτει τα διοικητικά του έξοδα, έτσι ώστε να μπορεί να γίνεται ένα σημείο συνάντησης της κοινότητας. Γι' αυτό καλούμε και όλες τις κοινότητες, κάνουμε το Ουκρανικό Φεστιβάλ, το Αιθιοπικό Φεστιβάλ, καλούμε διαφορετικές κοινότητες της περιοχής. Άρα, για να δουλέψουμε μαζί. Μια απάντηση και στα όσα ακούσαμε, ποιος είναι ο λόγος που δεν μπορεί να υπάρξει θέση ή χώρος για την οργάνωση των Αφρικανών γυναικών? Υπάρχει θέση και μπορούμε να το συζητήσουμε και το έχουμε ξανασυζητήσει, αλλά πρέπει να ξέρουμε πάντα ότι όλες οι οργανώσεις και όλες οι δράσεις πρέπει να έχουν ένα στοιχείο βιωσιμότητας μέσα, γιατί όλοι ακριβώς έχουμε να πληρώσουμε φόρους, έχουμε να καλύψουμε έξοδα, ανθρώπους οι οποίοι φροντίζουν χώρους καθαρούς και βάζουν μεράκι στη δουλειά τους. Και γι' αυτό καλούμε φυσικά και την κοινότητα, όπως έχουμε δουλέψει και με την Ιγυρανή κοινότητα και με την Αιθιοπική κοινότητα, να δουλέψουμε και με το Σύλλογο Αφρικανών Γυναικών για να μπορέσουμε να στήσουμε κάτι παρέα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Ελπίζω αυτή η συζήτηση να συνεχιστεί όμως μετά τη συζήτηση εδώ. Αυτό έχω να πω, αλλά μιας και ακούστηκαν και οι υπόλοιπες κοινότητες που δραστηριοποιούνται, μεταξύ σας έχετε επικοινωνία? Ναι, έχουμε επικοινωνία. Είχαμε πάρει τηλέφωνο για μια κοινότητα που θέλει να κάνει κάτι εδώ και είπανε πρέπει να πληρώσει. Εγώ δεν ήμουν εκεί, αλλά έτσι μου είπανε αυτοί. Δεν είμαι βέβαια αυτό, αλλά είπε ο άνθρωπος ότι είπανε ότι πρέπει να πληρώσουμε. Κύριε Ντουπιντάν, γνωρίζουμε τον ακριβή πληθυσμό Αφρικανών που ζουν στην Ελλάδα? Δεν είμαι σίγουρος αν μπορούμε να γνωρίζουμε πλέον. Πιο ξεκάθαρη εικόνα είχαμε τα παλιότερα χρόνια. Είχαμε τα χρόνια που ήταν ενεργοί, ας πούμε, ξέρω εγώ, οι γονείς μου, που όταν είχαν πρωτοέρθει στην Ελλάδα, που ήταν τότε φοιτητές και οι ίδιοι. Κάτι που μπορεί να αγνοεί ο κόσμος, για να βάλω μια ανωτελεία εκεί, είναι ότι η μετανάστευση στην Ελλάδα δεν ξεκινάει ούτε με τη μεταναστευτική ή την προσφυγική κρίση, ούτε από τον πόλεμο του Αφγανιστάν το 2005, ούτε όταν άνοιξαν τα σύνορα με την Αλβανία, αλλά πολλά χρόνια πιο πριν. Γιατί αναφερόμαστε συνέχεια αναφερόμαστε συνέχεια στα πρόσφατα. Αναφερόμαστε στην κοινωνική, για το πώς θα εντάξουμε κοινωνικά τους ανθρώπους που έχουν έρθει τώρα τελευταία. Σαν να έχουμε λύσει το πρόβλημα της κοινωνικής ένταξης για τους ανθρώπους που έρχονται πολλά χρόνια πιο πριν. Και επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα πριν. Παλιότερα ήταν πιο εύκολο να υπολογίσουμε περίπου, τουλάχιστον για την αφρικάνικη κοινότητα, πόσοι ήταν περίπου, γιατί μπορούσαν να οργανωθούν περισσότερο. Η πλειοψηφία τους ήταν άνθρωποι που είχαν έρθει, είχαν μείνει αρκετά χρόνια, γνωρίζανε κάπως τη γλώσσα, γιατί είχαν την ευκαιρία να σπουδάσουν στα ελληνικά πανεπιστήμια, όπως κάνανε οι γονείς μου. Και ήταν πιο εύκολη και πιο ομαλή η ένταξή τους στον κοινωνικό ιστό. Οπότε έτσι μπορούσαν και τότε είχαν φτιάξει, ας πούμε, ξέρω, το Student Union. Νομίζω κάποιοι Αφρικανοί που είναι στην ηλικία των γονιών μου που μπορεί να βρίσκονται εδώ, σίγουρα θα γνωρίζουν για αυτό το σωματείο που είχε φτιαχτεί τότε. Που με τις υπολογισμούς τότε, από όσο γνωρίζω, ο αριθμός των Αφρικανών που διαμέναν στη χώρα ήταν πάνω από 10.000. Δεν κάνω λάθος, ναι, πάνω από 10.000 στην Αθήνα. Στην Αθήνα, πάνω από 10.000. Σίγουρα αυτός ο αριθμός δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα με το σήμερα. Σε καμία περίπτωση. Έχουν φύγει.
Μιλάμε για, ναι, υπάρχουν πολλές οικογένειες, πολλοί άνθρωποι που έχουν αποφασίσει να επαναπατριστούν ή τέλος πάντων να κυνηγήσουν ένα λαμπρότερο μέλλον για τους ίδιους και για τις οικογένειές τους σε κάποιες άλλες χώρες σε κάποιες άλλες χώρες της Ευρώπης. Και σίγουρα είναι πολύ λιγότεροι από αυτούς που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Μην ξεχνάμε ότι μεσολάβησε και μια οικονομική κρίση που ξεκινά από τα τέλη του 2009 μέχρι πρόσφατα, έτσι. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, όμως θέλω να ξαναγυρίσω σε αυτό που είπατε στην αρχή, ότι δεν θα πρέπει όταν τέλος πάντων ανοίγει αυτή η συζήτηση στην Ελλάδα να περιοριζόμαστε μόνο σε ό,τι αφορά στους πρόσφυγες και τα προσφυγικά ρεύματα, είτε στο πρόσφατο παρελθόν και το παρόν, άλλωστε δεν έχουν σταματήσει τα προσφυγικά ρεύματα, ή όταν άνοιξαν τα σύνορα με την Αλβανία. Αλλά ερχόμενοι στο σήμερα και είναι το 2019 και μέσω της δικής σας δραστηριότητας, για να γνωρίσουμε τι κάνει και η Generation 2.0, πώς είναι δυνατόν μετά από τόσα χρόνια και πια και εσείς ο ίδιος προσωπικά ως εκπρόσωπος της δεύτερης γενιάς να μιλάτε για την ανάγκη ένταξης σε όλα τα επίπεδα, όπως θα μας εξηγήσετε, των νέων και όχι μόνο, για να δούμε και να έρθουμε στο σήμερα, γυρνώντας τόσο παλιά, αν και γυρνάμε τόσο παλιά, τι είδους προβλήματα αντιμετωπίζει η δεύτερη γενιά στην Ελλάδα του σήμερα. Να πω εντάχει για την οργάνωσή μας, έτσι, και για το τι είναι αυτό που κάνουμε. Η ομάδα αυτή, η πρωτοβουλία αυτή, τέλος πάντων, ξεκίνησε από τα τέλη του 2005 με 2006, ουσιαστικά για να διεκδικήσουμε το δικαίωμα στην ηθαγένεια από τα παιδιά που γεννιούνται και μεγαλώνουν στη χώρα, έχοντας μια πολιτική καμπάνια, κάνοντας lobbying, κάνοντας ό,τι χρειάζεται, τέλος πάντων, δράσεις ευαισθητοποίησης γύρω από το θέμα της δεύτερης γενιάς, για να μπορέσουμε να πετύχουμε ένα βασικό στόχο. Το να αλλάξει το νομικό πλαίσιο γενικότερα γύρω από το θέμα αυτό που δίνει τη δυνατότητα σε έναν άνθρωπο να είναι πολίτης της χώρας. Οπότε ο στόχος μας ήταν να αλλάξουμε τον κώδικα της ηθαγένειας, το οποίο έγινε αρχικά το 2010 με την ψήφιση του πρώτου νόμου, το 38-38. Είχαμε τις περιπέτειες μας που κρίθηκε αντισυνταγματικός 2 χρόνια μετά, για να ξεκινήσουμε μια εκ νέου καμπάνια για να υπάρξει ένας δεύτερος νόμος και πάλι. Η ανάγκη υπάρχει. Η ανάγκη για ένταξη είναι στη φύση του ανθρώπου. Παρακαλώ. Ναι, προφανώς η ανάγκη, γιατί είναι κοινωνικό όνο ο άνθρωπος. Αλλά αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν μετά από τόσα χρόνια και τόσες δεκαετίες, όπως είπατε στην αρχική σας τοποθέτηση, να μιλάμε πια το 2019 για το πώς θα ενταχθεί η δεύτερη γενιά, μάλιστα, στην ελληνική κοινωνία, εν προκειμένου, μιας και βρισκόμαστε εδώ και εδώ έχουμε ανοίξει αυτή την κουβέντα. Εντάξει, νομίζω να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα για το πώς μετά από τόσα χρόνια συζητάμε ακόμα το αυτονόητο. Νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε 2 μέρες για αυτό το πράγμα. Οφείλεται στο ότι ο λαός των Ελλήνων είναι ρατσιστές, οφείλεται στην ξενοφοβία που ακούσαμε στο βίντεο, οφείλεται στην πολιτεία, οφείλεται σε όλα. Οφείλεται, είναι ξεκάθαρα πολιτική βούληση. Είναι στη βούληση της πολιτείας να πάρει απόφαση να λάβει τα απαραίτητα μέτρα για όλα αυτά. Όπως και μπορέσαμε και εμείς να επηρεάσουμε τότε, κάνοντας αυτή την καμπάνια τα προηγούμενα χρόνια, να επηρεάσουμε τα πράγματα για να έρθει κάποιος νόμος, έτσι και τώρα συνεχίζουμε και κάνουμε τον ίδιο αγώνα, έχοντας τις δικές μας δράσεις ως οργανισμός γύρω από την κοινωνική ένταξη των μεταναστών και προσφύγων. Έτσι εξακολουθούμε και σήμερα και κάνοντας και το κομμάτι της δουλειάς μας, που είναι το λεγόμενο το advocacy, που είναι η προάσπιση των δικαιωμάτων όλων αυτών των ανθρώπων, συνεχίζουμε και πιέζουμε την πολιτεία προς αυτή την κατεύθυνση. Κυρίως πού καταπατώνται τα δικαιώματα? Είναι ο τομέας της εργασίας, για παράδειγμα, ένας χαρακτηριστικός? Εντάξει, νομίζω ότι όταν υπάρχει ένας άνθρωπος σε μια κοινωνία και νιώθει αποκλεισμένος,
είναι μια καταπάτηση γενικά των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μπορούμε να μπούμε σε... Δεν θεωρώ ότι υπάρχει λόγος να μπούμε σε λεπτομέρειες ποια είναι αυτά τα δικαιώματα που καταπατούνται. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ζει, αναπνέει, δημιουργεί, προσπαθεί να δημιουργήσει, γιατί δεν τα καταφέρνουν όλοι. Υπάρχουν πολλές δυσκολίες για το γιατί προσπαθεί και δεν τα έχει καταφέρει ακόμα. Όταν αυτοί οι άνθρωποι ζουν και προσπαθούν όλα αυτά τα χρόνια και δεν καταφέρνουν να ξεπεράσουν όλο αυτό το θέμα το οποίο έχει να κάνει με το πώς εντάσσονται στον κοινωνικό ιστό, σημαίνει ότι δεν έχουμε πάρει ως κράτος, ως πολιτεία, τις απαραίτητες αποφάσεις, δεν έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενέργειες για να λύσουμε όλο αυτό το θέμα που έχει να κάνει γύρω από την ένταξη των ανθρώπων. Ένα ερώτημα που νομίζω προκύπτει εύλογα και δεν έρχεται μόνο στο δικό μου μυαλό, φαντάζομαι, αλλά σε πολλών που μας παρακολουθείτε, είναι τι γίνεται, και θα το χρησιμοποιήσω ως παράδειγμα με την περίπτωση του Αντετοκούμπο. Είναι ένα παράδειγμα το οποίο το ακούσαμε και στο βίντεο να αναφέρεται, ότι θεωρούνταν πολυτέλεια για αρκετές οικογένειες να ασχολούνται τα παιδιά τους με τον αθλητισμό. Όμως, το παράδειγμα του Γιάννη, το παράδειγμα του Θανάση, του αδερφού του, άλλαξαν αυτή την οτροπία, άλλαξαν αυτό το πρόσωπο, οπότε κάπως απενοχοποιήθηκε και κάπως έδωσε μία διέξοδο και άνοιξε έναν δρόμο, βέβαια, και για όλους τους νέους και τις νέες που ενδιαφέρονταν για τον αθλητισμό ευρύτερα. Εγώ θέλω να ρωτήσω όμως, τι σημαίνει συνολικά για τη χώρα της Ελλάδας το παράδειγμα του Αντετοκούμπο. Διάβαζα ένα άρθρο της προάλλες, του New York Times, που εξηγούσε το πώς από τη μία πλευρά της ιστορίας, κατά κάποιο τρόπο, αυτό το συγκεκριμένο πρόσωπο που έχει γίνει σύμβολο, πέρασε στην άλλη πλευρά της ιστορίας. Πώς από την Ελλάδα της άρνησης ή της δυσκολίας, για να μην είμαστε ακραίοι, ένταξης όλων των ανθρώπων που έρχονται στη χώρα μας, πόσο δε μάλλον των ανθρώπων που γεννιούνται στη χώρα μας, που είναι πολίτες Έλληνες που έχουν ελληνική ηθαγένεια, κάπως τους έχουμε όλοι μας γυρισμένη την πλάτη. Κάποιοι το ξέρουμε, κάποιοι δεν το ξέρουμε, αλλά έτσι είναι η κοινωνία, έτσι κι εμείς κάπως προχωράμε λίγο πιο αφελείς, με λίγο πιο αφελή τρόπο. Και όταν ο κάθε άνθρωπος, πόσο δε μάλλον τώρα η περίπτωση που μιλάμε για το μπάσκετ της Αμερικής, καταφέρνει και γίνεται ο νούμερο 1 ήδη στην εκεί αγορά, άρα για εμάς είναι πολλών χιλιόμετρων αυτή η άνοδος, ξαφνικά νιώθουμε περήφανοι, νιώθουμε ότι μας τιμά, νιώθουμε ότι γίνεται ο εκπρόσωπος της Ελλάδας. Δεν είναι λίγο απότομη αυτή η μετάβαση? Θέλω να πω, δεν πρέπει λίγο να μας προβληματίσει? Δεν ξέρω, θα ήθελα το σχόλιο σας. Είναι κάτι, ξαναλέω, το οποίο σχολιάζεται απ' έξω. Σχολιάζεται από τον ξένο τύπο. Η δική μας υποκρισία σε σχέση με αυτό, εντάξει, είναι κάτι που ο καθένας θα το σκεφτεί. Εγώ δεν θα το σχολίαζα παραπάνω, γιατί ο καθένας θα το σκεφτεί και θα βγάλει τα συμπεράσματά του. Το πιο ενδιαφέρον είναι το πώς λειτουργήσε στις οικογένειες και στα παιδιά αυτά. Γιατί είχα μια εύλογη απορία και εντάξει, δηλαδή τώρα όλοι θα γίνετε μπασκετμπολίστες και όλοι θα φτάσετε στο NBA και όλοι... Και τα παιδιά απάντησαν ότι μα δεν είναι αυτό, δεν είναι... όλα τα παιδιά, ας πούμε, που έχω δει και κάνω γυρίσματα, όλα έχουν ένα plan B. Ο Ράσελ που είναι εδώ είπε όχι, για μένα το μπάσκετ είναι το πρώτο, αλλά και αυτός έχει ένα plan B. Το ενδιαφέρον είναι ότι και οι οικογένειές τους ήταν δύσπιστες και τα ίδια τα παιδιά δεν είχαν σχέση με το μπάσκετ. Πιο πολλοί παίζαν ποδόσφαιρο, πιο πολλοί. Και ότι αυτή τη στιγμή ο ίδιος προπονητής, αυτός που βρήκε τον Αντετοκούμπο μικρούλι και τον έβαλε στο μπάσκετ, γυρίζει κυρίως στην Κυψέλη αλλά και σε άλλες γειτονιές εδώ γύρω, βρίσκει παιδιά, τα βάζει, παίζουν μπάσκετ, τα εξοικειώνει με αυτό και τις οικογένειές τους, τα βάζει και σε μεγάλες ομάδες μετά, αλλά είναι ενδιαφέρον ότι τα παιδιά δεν είναι κολλημένα με αυτό, δηλαδή εγώ θα ζητούσα από την Μπέγκη, ας πούμε, ή από τον Μικέλ που ήταν στο βίντεο, να μας πούνε τι σκέφτονται για τη ζωή τους, γιατί έχουν ένα σχέδιο, τι θέλουν να κάνουν. Μπορούμε να δώσουμε το μικρόφωνο.
Γεια σας. Δουλεύει, ναι, δουλεύει. Okay. Καταρχάς, θα ήθελα να σχολιάσω λίγο αυτό που είχε πει ο Μενέλαος, ότι κατά κάποιο τρόπο φαινόταν, σπαρταρούσαμε στην κάμερα. Δεν είχαμε καμία θέληση να βρεθούμε σε αυτό το βίντεο. Επειδή από πολύ μικρές ηλικίες και γενιές τώρα, πάντα υπάρχει ένα ενδιαφέρον να εξερευνηθεί η ζωή των Αφρικανών και το τι περνάνε, πώς ζουνε. Το τι περνάμε και το τι ζούμε μπορεί να είναι αντίστοιχο στο τι περνάει και τι ζει ο καθένας άνθρωπος εδώ πέρα, επειδή ο καθένας πάντα πιστεύει ότι τα προβλήματά του είναι τα μεγαλύτερα. Okay. Τώρα, πέρα από αυτό, αυτό που μάθαμε στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι πώς να ξεπερνάς τα προβλήματά σου ή πώς να μην είναι αυτά που θα σε ρίξουν ή που θα σε σκοτώσουν. Άρα και μετά από πόσες δυσκολίες που έχουμε αντιμετωπίσει, αυτό που θέλουμε είναι να μην αντιμετωπιστούν τα ίδια προβλήματα από άλλες γενιές που θα έρθουν μετά. Άρα, γι' αυτό και οι περισσότεροι μας τώρα αυτό που κάνουμε είναι να ασχολούμαστε με την εκπαίδευση και την εμψύχωση νέων παιδιών. Και ειδικά στα καλλιτεχνικά κομμάτια και στα sports. Επειδή ο Αντετοκούμπο το μόνο που έκανε διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα παιδιά είναι να εμψυχώσει μόνος του τον εαυτό του. Που πολλά παιδιά δεν έχουν το κουράγιο να το κάνουν αυτό. Και καλό θα ήταν πάντα να υπάρχει κάποιος εκεί να δώσει ένα χέρι βοηθείας. Αυτό. Και εσύ, όπως είδαμε, δουλεύεις τώρα στο Goodies, αλλά έχεις ένα όνειρο. Τι είναι το όνειρό σου? Το όνειρό μου είναι να ανοίξω ένα Ινστιτούτο για ταλέντα και δεξιότητες. Γεια σας, εγώ ονομάζομαι Μικέλ. Εγώ ήθελα να σχολιάσω ένα πράγμα. Το ότι τόση ώρα καθόμαστε και μιλάμε για τον Αντετοκούμπο, ο οποίος είναι ένας δικός μας, ο οποίος έγινε πολύ γνωστός μπασκετμπολίστας. Αλλά τι θέλω να πω εγώ? Εγώ δεν θέλω να δω στο μέλλον μια Ελλάδα η οποία ο κάθε έγχρωμος ξυπνάει το πρωί και λέει τι μπορώ να κάνω στη ζωή μου και είναι 1, 2, 3. Θέλω να ξυπνήσω μια Ελλάδα το οποίο ο κάθε έγχρωμος μπορεί να σηκώνεται το πρωί και να λέει τι μπορώ να κάνω και να κοιτάει σε τόσα διαφορετικά. Να μπορεί να γίνει αστυνόμος, να μπορεί να γίνει γιατρός, να μπορεί να γίνει δικηγόρος, δηλαδή να έχει ίσες ευκαιρίες με όλους. Άρα για μένα δεν είναι μόνο το μπάσκετ ή το ποδόσφαιρο ή το οτιδήποτε, είναι όλα. Okay. Άρα πρέπει σαν κοινωνία, και δεν εννοώ Αφρική ξεχωριστά και Ελλάδα ξεχωριστά, γιατί πια είμαστε ένα και πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε σαν ένα. Okay. Και... Ωραία. Άρα θέλουμε να δούμε κάτι καλύτερο. Τώρα, εγώ ένα πράγμα θέλω να πω. Εγώ με κάποια άλλα παιδιά νέας γενιάς έχουμε αρχίσει και έχουμε δημιουργήσει κάτι το οποίο εμείς θεωρούμε ότι θα είναι ένας τρόπος βοήθειας και για τους νέους αφρικάνικης καταγωγής, αλλά και για τους νέους γενικά. Okay. Είναι ένας οργανισμός ο οποίος έχει να κάνει με την καλλιτεχνικότητα. Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι και η Ελλάδα σαν χώρα, αλλά και εμείς έχουμε σήμερα παραποτέ περισσότερο ανάγκη να εκφραστούμε. Okay. Μέσα από το χορό, μέσα από τη μουσική, μέσα από το θέατρο, μέσα από τόσα πολλά. Γι' αυτό εμείς, εδώ που μας βλέπετε, έχουμε δημιουργήσει μια οργάνωση η οποία λέγεται Soul Art, okay, και έχουμε ως σκοπό την καλλιέργεια τόσων ταλέντων που εγώ με τα μάτια μου έχω δει πολλά ταλέντα να χάνονται, όχι επειδή δεν έχουν ταλέντο ή δεν έχουν σκοπό ή επειδή δεν το θέλουν, απλά επειδή δεν τους άνοιγε ποτέ η πόρτα. Εγώ αυτό το πράγμα θέλω να μην το ξαναδώ. Γι' αυτό εμείς σαν ομάδα είπαμε ότι θα κάνουμε κάτι γι' αυτό. Okay. Sorry, έχω πάρει φόρα, συγγνώμη. Ωραία. Απλά θέλω να πω ότι για να γίνονται τέτοιες οργανώσεις και για να γίνονται ακόμη
περισσότερα τέτοια πράγματα. Πρέπει για αρχή να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Και όπως είπε και η κυρία από εδώ, έχει μια οργάνωση η οποία είναι πόσα χρόνια? 12 χρόνια. Είναι 12 χρόνια η οργάνωση και δεν μπορεί να πάρει πόσες ώρες? Μία μέρα. Μία μέρα να κάνει οργάνωση εδώ. Αυτό μου φαίνεται απίστευτο. Για αρχή, άμα αυτό θα μπορούσε να αλλάξει, εγώ θα ήμουν ευχαριστημένος. Ελάτε και οι δύο. Μπράβο τα παιδιά μας. Αυτό που θέλει η Αφρική πιο πολύ, να σας πω, θέλει ελευθερία, όπως σας είπα. Παλιά υπήρχαν δουλεία στην Αφρική και βάζανε αλυσίδα στο χέρι και στο, πώς το λένε, στα πόδια του κόσμου. Και οι άλλοι είδανε και λένε, αυτή δεν είναι ζώα, βγάλ την αλυσίδα, να καταργήσουμε τις δουλειές. Αλλά τι κάνουνε? Το κάνανε αόρατο. Τώρα εγώ κάθομαι εδώ με την αλυσίδα, κανένα δεν βλέπει την αλυσίδα. Τώρα είναι δύσκολο. Θέλω να πω μια πάρα πολύ σύντομη ιστορία που με έκανε να αλλάξω τελείως τρόπο σκέψης. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ότι και εγώ το ήθελα πάρα πολύ το μπάσκετ. Έπαιζα και εγώ μπάσκετ, αλλά το μπάσκετ δεν ήθελε εμένα. Και οπότε, ευτυχώς, είχα έναν άνθρωπο κι εγώ εκεί κοντά, όπως λένε και τα παιδιά, όπως είπε και ο Μενέλαος, που είναι ο Σπύρος ο Βεληνιάτης. Ο Σπύρος ο Βεληνιάτης δεν είναι ότι απλά δημιουργεί μπασκετμπολίστες, τέλος πάντων, και εξαιρετικά ταλέντα εκεί έξω. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εμένα μου είχε μάθει ότι, εντάξει, αν δεν παίξεις μπάσκετ, μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Μπορεί να γίνεις κάτι, μπορεί να κάνεις πάρα πολλά. Γιατί φαίνεσαι έξυπνος και δεν μπορείς να χαθείς. Τέλος πάντων, ήθελα να διηγηθώ μια ιστορία που με έκανε να αλλάξω πολύ. Δεν ξέρω, με τραυμάτισε, μπορώ να πω, αν και δεν είχε να κάνει με μένα. Είναι ότι όταν στο ξεκίνημα της οργάνωσής μας και ως άτυπη ομάδα και στα πλαίσια που κάναμε τα λεγόμενα focus group και μιλάγαμε με νεότερα παιδιά από εμάς, είχαν έρθει δύο παιδιά από την αφρικάνικη καταγωγής και μου είχαν πει, ρε Νίκο, ξέρεις τι, είμαι 18 χρονών τώρα, 17-18, θα ήθελα να βρω μια δουλειά για να μπορέσω να στηρίξω την οικογένειά μου, ας πούμε. Αλλά δεν θέλω να βρω μια οποιαδήποτε δουλειά. Και εκεί, ας πούμε, ξέρω εγώ, λέω, κάτι καλό θα ακούσουμε τότε. Και γυρνάνε και μου λένε ότι θέλουμε να βρούμε μια δουλειά που να μην φαινόμαστε. Θέλουμε να βρούμε μια δουλειά που να είμαστε κάπου κρυμμένοι. Να βρούμε μια δουλειά που να κάνει για μαύρους. Όλο αυτό εμένα με χτύπησε σαν αστραπή. Θεώρησα ότι εκεί κατάλαβα ότι πόσο μεγάλο πρόβλημα έχουμε και πόσο τεράστια είναι η έλλειψη κινήτρου για να μπορέσει ένας νέος άνθρωπος να δημιουργήσει και να οραματιστεί το μέλλον του καλύτερα. Και έτσι το έβαλα πείσμα ότι αυτό που χτίζεται σιγά-σιγά, που ήταν μια άτυπη ομάδα, θα εξελιχθεί σε κάτι το οποίο θα μπορούν να δουν, να βλέπουν τα νεότερα παιδιά και να εμπνέονται και να έχουν ένα κίνητρο. Ότι ένας νέος άνθρωπος μεταναστευτικής καταγωγής, με όλες αυτές τις αντίξωες συνθήκες που τέλος πάντων υπάρχουν και ζούμε, να έχει την ευκαιρία, να έχει τη δυνατότητα, να έχει το πείσμα να μπορέσει και αυτός να φτάσει σε ένα επίπεδο. Και να μην είναι σαν όλα τα υπόλοιπα τα παιδιά, ας πούμε, πολλά παιδιά μάλλον, τα οποία όταν βρεθήκαν στο ίδιο αντίξω που βρεθήκαν και αυτοί, και αυτά τα παιδιά, όπως και εγώ, δεν έχω διαφορετικό υπόβαθρο, να μην πάρουν την απόφαση να πούν ότι «Όχι, εγώ θέλω να φύγω από την Ελλάδα και να πάω σε κάποια άλλη χώρα, γιατί εκεί θα με προσέξουν περισσότερο». Και είναι κάτι το οποίο συζητάγαμε και λέγαμε ότι
Πηγαίνοντας στη Γερμανία, στην Αυστρία, στη Γαλλία, στην Αμερική ή οπουδήποτε, το χρώμα σου δεν αλλάζει. Είναι δεδομένο ότι θα σε μαύρος. Είναι δεδομένο ότι θα πας και εκεί και ή κάποιοι, ας πούμε, ξέρω εγώ, θα σε αντιμετωπίσουν μειονεκτικά. Γιατί πολύ απλά θεωρούν ότι εσύ πρέπει να είσαι ένα σκαλί, 2, 3, 4 σκαλιά λίγο πιο κάτω από αυτούς. Έπρεπε σε αυτούς τους ανθρώπους να τους δώσουμε το κίνητρο να τους πούμε ότι εδώ μπορούν να δημιουργήσουν. Πρέπει να δημιουργήσουν. Οφείλουμε όλοι να δημιουργήσουμε. Όπως ήμουν και εγώ και είμαστε όλοι. Είμαστε 3 φορές καταδικασμένοι να πετύχουμε. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα δεδομένο για αυτή τη γενιά. Γεννιόντας, προφανώς δεν έχουμε περιουσιακά στοιχεία οι περισσότερες οικογένειες. Και είναι σαν να ξεκινάει ένας άνθρωπος τη ζωή του από την αρχή. Και οπότε ήταν η ιστορία αυτή, δεν ξέρω, εμένα με διέλυσε, αλλά ήταν αυτό που μου έδωσε όλο αυτό το κίνητρο για να μπορέσουμε να φτάσουμε την οργάνωση μας σε επίπεδο πλέον να το λέμε οργανισμό και να κάνουμε όλη αυτή τη δράση που κάνουμε. Σε θεσμικό επίπεδο, ως οργάνωση, επειδή καταλαβαίνουμε και το εύρος στο οποίο δραστηριοποιείστε και μάλιστα δεν ασχολείστε μόνο με την κοινωνικοποίηση ή επανένταξη μόνο ανθρώπων που έρχονται ή που κατάγονται από την Αφρική, αλλά και άλλων προσφύγων από άλλα μέρη του πλανήτη, σωστά? Βεβαίως. Ναι. Θεσμικά συνεργάζεστε με φορείς του κράτους, με άλλες οργανώσεις, αν υπάρχουν άλλες οργανώσεις τόσο ανεπτυγμένες στο βαθμό τον οποίο εσείς υλοποιείτε όλο σας το έργο? Να διευκρινίσουμε για ποιες οργανώσεις, ας πούμε, μιλάμε για συνεργασία. Σίγουρα, στο επίπεδο της δουλειάς μας, μιλάμε με θεσμικές οργανώσεις, μιλάμε με την πολιτεία, με τα υπουργεία, κάνοντας και δίνοντας παρατηρήσεις, δίνοντας προτάσεις. Υπάρχει μια συνεργασία, βέβαια την προσπαθούμε εμείς. Προσπαθούμε εμείς περισσότερο να ανοίξουμε και να έχουμε αυτή την σταθερή επικοινωνία και συνεργασία. Όσον αφορά, μιλάμε τώρα για τις συνεργασίες με άλλες οργανώσεις που υπάρχουν στο χώρο της κοινωνίας των πολιτών που λέμε, μπορώ να πω ότι υπάρχει, αλλά σίγουρα θα μπορούσε να είναι καλύτερη, πολύ καλύτερη. Αυτό, ναι. Κύριε Χουλιάρα, ξεδιπλώνοντας λίγο περισσότερο το χάρτη και όλα όσα ακούμε για όσα συμβαίνουν εδώ στην Ελλάδα, για τέλος πάντων όσα εμείς εδώ αντιλαμβανόμαστε ή κλείνουμε τα μάτια, υπάρχουν, όπως πολύ χαρακτηριστικά νωρίτερα περιέγραψε η κυρία Μακόλη, οι αλυσίδες, οι ορατές ή οι αόρατες, εν πάση περιπτώσει. Να δούμε λίγο τι γίνεται παγκοσμίως και σε ποιο σημείο βρίσκεται η Αφρική αυτή τη στιγμή από όλο τον υπόλοιπο πλανήτη. Ναι, να πούμε 2 λόγια για την Αφρικανική Διασπορά. Η Αφρικανική Διασπορά νομίζω ότι έχει συμβάλει πάρα πολύ στον παγκόσμιο πολιτισμό. Φάνηκε και στο βίντεο που είδαμε, το ακούσαμε και από τα παιδιά. Όλη η σύγχρονη μουσική βασίζεται στην Αφρικανική Διασπορά. Τζαζ, η Τζαμαϊκανή ρέγγε, η Βραζιλιάνικη σάμπα, τα spiritual, η pop, η rock, όλα έχουν τις βάσεις τους στη μουσική της Αφρικανικής Διασποράς. Αυτή είναι η μεγάλη συμβολή της Αφρικανικής Διασποράς στον παγκόσμιο πολιτισμό. Βεβαίως ξεπερνάει τα 250 εκατομμύρια η Αφρικανική Διασπορά, κυρίως στη Λατινική Αμερική, οι περισσότεροι είναι στη Βραζιλία. Η μεγάλη πλειοψηφία των Βραζιλιάνων, πάνω από το 50% έχουν αφρικανικές ρίζες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι περίπου το 15% του πληθυσμού. Είχαμε και τον πρώτο πρόεδρο των αφρικανικής καταγωγής. Οι αλυσίδες τις οποίες αναφέρθηκε η Λορέτα, οι αόρατες αλυσίδες, σε μεγάλο βαθμό δεν χαρακτηρίζουν μόνο τους Αφρικανούς μετανάστες. Όλοι οι μετανάστες σε όλες τις χώρες αντιμετώπισαν κατά καιρούς αόρατα εμπόδια, αόρατα και ορατά εμπόδια.
μια που έχουμε εδώ και δύο εκπροσώπους από την πρεσβεία της Νοτιού Αφρικής, οι Έλληνες μετανάστες στη Νότια Αφρική μέχρι τη δεκαετία του 50 δεν θεωρούνταν από το καθεστώς του Apartheid λευκοί. Συμπεριλαμβάνονταν στους μη λευκούς. Μέχρι που τότε ο Φερβούρντ, ο πρόεδρος, ο οποίος ήταν και θαυμαστής των Ναζί δηλαδή, είδε τον πληθυσμό να μειώνεται των λευκών και ενέταξε και τους Έλληνες τους λευκούς. Και είπε την περίφημη φράση που έμεινε στην ιστορία «The Greeks are lucky». Οι Έλληνες δηλαδή είναι τυχεροί. Επομένως, το χρώμα ιστορικά, το λευκός ή μαύρος, αλλάζει ανάλογα με τις εποχές και ανάλογα με τις συνθήκες. Τον Μεσαίωνα, ας πούμε, οι Ιταλοί μετανάστες στη Γαλλία θεωρούνταν μαύροι. Επομένως, νομίζω ότι ας ξεχάσουμε το χρώμα. Όλοι μας μήπως δεν έχουμε διαφορετικά χρώματα. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, κύριε Χουλιάρα, δεν σας ακούω. Όλες οι Ελληνίδες θέλουν να γίνουν ξανθές και όλες οι Βορειοευρωπαίες θέλουν να γίνουν μελαχρινές. Δεν έχει καμία σημασία το χρώμα. Απλώς ψάχνουμε να βρούμε τρόπους για να ξεχωρίσουμε από τους άλλους. Και το χρώμα είναι το πρώτο, το προφανές που βρίσκουμε. Οι άνθρωποι παίρνουν τις μικρές διαφορές και τις μεγαλώνουν. Αλλά θέλω να σταματήσω εδώ, γιατί... Θα ήθελα λίγο να μας πάτε μέχρι την Αφρική. Θα ήθελα λίγο να μας δώσετε κάποια στοιχεία. Κοιτάξτε, γιατί ακριβώς η αξία της συζήτησής μας είναι βεβαίως να δούμε και να ανοίξουμε τα μάτια μας επιτέλους, όχι για να πούμε κάτι καινούριο, για να πούμε αυτά που συμβαίνουν μπροστά μας, απλά εθελοτυφλούμε. Αλλά την ίδια ώρα έλεγα, και μου το λέγατε εσείς λίγες μέρες πριν από τη σημερινή μας συνάντηση, το πόσα λίγα έως καθόλου γνωρίζουμε για την Αφρική. Άρα δώστε μας λίγο κάποια βασικά στοιχεία και για τους ρυθμούς επίσης και τις πολλαπλές ταχύτητες που αναπτύσσονται στο εσωτερικό της. Το είπε ο κύριος Μουσούρης πολύ ωραία. Terra incognita. Άγνωστη ήπειρος. Η Αφρική όμως είναι, θα έλεγα, η πιο ποικιλόμορφη ήπειρος στον κόσμο. Δηλαδή, οι διαφορές Ελλήνων και Σουηδών είναι αστείες, πολιτισμικές ή εμφανισιακές, από ότι είναι οι διαφορές των Σόνα με τους Νταρφούρι, τον Αμάρα με τους Χάουσα. Η Αφρική έχει περίπου το 1/6 του παγκόσμιου πληθυσμού και έχει το 1/3 των γλωσσών που μιλούνται στον πλανήτη. Είναι η πιο ποικιλόμορφη ήπειρος. Εδώ τα παιδιά αναφέρθηκαν σε αφρικανική διασπορά. Οι Βόρειο-Αφρικανοί δεν θεωρούν ότι είναι Αφρικανοί. Υπάρχει οργάνωση της Αφρικανών μεταναστών στην Ελλάδα, η οποία να έχει Αιγύπτιους, Λίβιους, Τινήσιους, Αλγερινούς ή Μαροκινούς. Εμείς έχουμε. Λίγους όμως. Γυναίκες. Λίγες γυναίκες. Γυναίκες. Ωραία. Η μεγάλη πλειοψηφία, αν πάτε στο Κάιρο και πείτε τι ωραία που χαίρομαι που είμαι στην Αφρική, είχα πάει κάποτε, με κοιτούσαν όλοι περίεργα. Το τι είναι Αφρική. Στην Αφρική είναι μία από τις, για επισκέπτες, μία από τις πιο φτηνές πόλη στον κόσμο, το Λιλόγκβε του Μαλάουι, και η πιο ακριβή πόλη στον κόσμο, που είναι η Λουάντα στην Αγκόλα. Στην Αφρική είναι κράτη τα οποία βρίσκονται, η Σιέρα Λεόνε, από τα φτωχότερα κράτη της γης. Στην Αφρική είναι η Μποτσουάνα, η οποία είναι το κράτος από τη δεκαετία του 60 και μετά με τους υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης στον κόσμο. Μεγαλύτερους από την Κίνα. Συγγνώμη να σας διορθώσω. Η Σιέρα Λεόνε δεν είναι φτωχότερη χώρα στην Αφρική, γιατί έχει διαμάντια, έχει πολλά εκεί. Το μόνο που κάνει η Σιέρα Λεόνε να είναι φτωχότερη χώρα είναι η εκμετάλλευση, όπως σας είπα από την αρχή. Εντάξει, αλλά οι φυσικοί πόροι, ξέρετε, ναι, οι φυσικοί πόροι δεν εξασφαλίζουν την ανάπτυξη. Η Ιαπωνία είναι το φτωχότερο κράτος στον κόσμο σε φυσικούς πόρους και είναι από τα πλουσιότερα σε κατακεφαλήν εισόδημα. Το Κονγκό έχει το πλουσιότερο υπέδαφο στον κόσμο. Οι Βέλγοι το έλεγαν σκαντάλ ζωολογικ, γεωλογικό σκάνδαλο, και είναι από τα φτωχότερα κράτη στον κόσμο. Η Μποτσουάνα, η οποία είναι δίπλα και έχει διαμάντια, έχει κάνει τους υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης στον κόσμο. Πώς εξηγείται αυτό? Είναι οι δημοκρατικοί θεσμοί, είναι η δημόσια διοίκηση χωρίς τις πολιτικές παρεμβάσεις, είναι οι φωτισμένες ηγεσίες. Νομίζω πως είπες κάτι για τη δημοκρατία. Ο Αμάρτια Σεν είπε η δημοκρατία σημαίνει ανάπτυξη.
Και η Αφρική τώρα έχει κάνει τρομερές προόδους προς τη δημοκρατία με επιρροή, μεγάλη επιρροή της Νοτιού Αφρικής. Ο Νέλσον Μαντέλα άφησε ένα κληροδότημα, το οποίο το συνέχισε ο Εμπέκη, δυστυχώς όχι ο Ζούμα, και η Αφρική έγινε πολύ δημοκρατικότερη, που σημαίνει... Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι. Που σημαίνει ότι υπάρχει μεγαλύτερη ελευθερία, έλεγχος και καλύτερες διακυβερνήσεις. Και αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Διότι η Αφρική επίσης έχει περισσότερο ειρήνη. Και θυμάσαι που γράψαμε μαζί ένα άρθρο, περισσότερο ειρήνη και περισσότερη δημοκρατία και περισσότερη ανάπτυξη. Αυτή τη στιγμή η Αφρική αυξάνει το ΑΕΠ της κατά 4% και είχε φτάσει να είναι 5 και 6. Η Αιθιοπία για χρόνια ολόκληρα είχε 10% αύξηση του εισοδήματος. Και η Αιθιοπία είναι ένα από τα θαύματα της Αφρικής που γίνεται τώρα σιγά σιγά. Και οι ηγέτες, όπως είναι ο νέος ηγέτης της Αιθιοπίας και ο νέος ηγέτης της Νοτιού Αφρικής, θα παίξουν τρομερό ρόλο στην ανάπτυξη της χώρας. Εγώ γύρισα και πρόσφατα από ένα ταξίδι στη Ρουάντα. Το 1994 είχατε μια φοβερή γενοκτονία με 800.000 νεκρούς. Εάν επισκεφθεί κανείς σήμερα στη Ρουάντα, Πιο κοντά το μικρόφωνο, σας παρακαλώ. Εάν επισκεφθεί σήμερα κανείς στη Ρουάντα, εντυπωσιάζεσαι από την τεράστια πρόοδο που έχει κάνει. Οι δρόμοι είναι πεντακάθαροι. Δεν έχω δει πιο καθαρή πόλη από το Κιγκάλι σε όλα μου τα ταξίδια. Δεν έχω δει ένα κράτος το οποίο είναι τόσο οργανωμένο. Ο τρίτος κόσμος που είπε η Λορέτα είναι λίγο κατασκευή του ψυχρού πολέμου. Ο πρώτος κόσμος ήταν η Δύση, ο δεύτερος κόσμος οι κομμουνιστικές χώρες και ο τρίτος κόσμος ήταν οι χώρες που ήθελαν μια ανεξάρτητη πορεία. Δυστυχώς απέκτησε αυτή την αρνητική τέτοιο. Με συγχωρείτε, καμιά φορά εδώ στην Ελλάδα λέμε αυτό είναι τριτοκοσμικό. Και εγώ λέω δεν είναι, μακάρι να ήταν τριτοκοσμικό. Εγώ δεν ξέρω ποιος τα είπε αυτά, αλλά εγώ όλη η ανάπτυξη που λένε για την Αφρική, εγώ είμαι από την Αφρική. Όλα είναι τα κακιά. Τότε που τα πιστεύω ότι η Αφρική έχει ανάπτυξη και πάει με πώς λένε ο κύριο Ιδίου εδώ, όταν οι Αφρικάνοι δεν τα μεταναστεύσουν, τότε τα πιστεύω ότι η Αφρική έγινε καλά. Αλλά φεύγουν, κάθε φορά φεύγουν. Και τώρα η Ευρώπη κάνει συμφωνία με τους δικτατόρους που έχουν στην Αφρική και να απελάσουν τους Αφρικανούς. Είναι δηλαδή αυτό που λέμε, η δουλεία έχει αλλάξει. Αυτό. Έχει αλλάξει. Αν μου επιτρέπετε να παρέμβω εδώ και να συμπληρώσω τη Λορέτα βασικά. Ναι. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση για τη Ρουάντα, γιατί και εγώ έζησα την ίδια εμπειρία όταν η Ρουάντα είναι μια χώρα που έχει καταργήσει το πλαστικό. Σε μια στιγμή που μιλάμε στην Ευρώπη, σε θεωρητικά προηγμένες χώρες και σε μια Ελλάδα που ξέρουμε πολύ καλά που πάνε οι πολιτικές μας ως προς το περιβάλλον. Είναι η χώρα με τις περισσότερες γυναίκες στο κοινοβούλιο. Γίνεται ένα τρομερό πολιτικό πείραμα στη Ρουάντα. Είναι μια άλλη συζήτηση από μόνο του όλο αυτό. Όμως έχει ενδιαφέρον να δούμε τη σύνδεση της Αφρικής με τον υπόλοιπο κόσμο, με τις πολιτικές του υπόλοιπου κόσμου, να δούμε τη δική μας, το δικό μας μερίδιο για το τι συμβαίνει εκεί. Και λέω, συμπληρώνω τη Λορέτα, να πω, ας πούμε, για παράδειγμα, την εμπειρία μου από τη Σενεγάλη. Το λέω ως παράδειγμα, αλλά είναι μια... γενικά στην ActionAid συνηθίζαμε να χρησιμοποιούμε αυτή την περίφημη κινέζικη παροιμία που λέει άμα δώσεις έναν άντρα σε έναν άνθρωπο ένα ψάρι και θα φάει για μια μέρα, μάθε του να ψαρεύει και θα ψαρεύει για μια ζωή. Και ήταν και ένα μοντέλο δουλειάς μας, αν θέλετε, στο επίπεδο του πώς δουλεύαμε στις κοινότητες. Νομίζω ότι η ActionAid την ξεπέρασε αυτή την παροιμία και εγώ μαζί της μαθαίνοντας από αυτά. Διότι κάποια στιγμή, και αυτό μου συνέβη στη Σενεγάλη, συνειδητοποίησα ότι ξέρουν μια χαρά να ψαρεύουν. Το πρόβλημά τους δεν είναι να τους μάθουμε να ψαρεύουν. Οι Σενεγαλέζοι είναι οι καλύτεροι ψαράδες του κόσμου. Το πρόβλημά τους είναι να σεβόμαστε το δικαίωμά τους στο ψάρεμα. Αυτό λοιπόν που είδα εκεί, σε μια χώρα με 3 εκατομμύρια κατοίκους, τα 600.000 από αυτούς ζουν από την αλία άμεσα ή έμεσα,
και που το ψάρι είναι η μόνη ίσως ζωική πρωτεΐνη που παίρνουν, εκεί με τις ευρωπαϊκές πολιτικές και τις συμφωνίες που έχουμε κάνει, οι πολυεθνικές εταιρείες, αλλιευτικές εταιρείες, λαιλατούν τον ωκεανό της Σενεγάλης και της θάλασσας, και αυτό που έχει συμβεί μέσα από όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι τελικά οι Σενεγαλέζοι ψαράδες, που έχουν πυρόγες βέβαια και δίχτυα και όχι τα μεγαθύρια τα αλλιευτικά, δεν βρίσκουν ψάρι. Τι γίνεται λοιπόν τότε? Παίρνουν την πυρόγα και όταν 24 και 48 ώρες είναι μέσα στο νερό και γυρίζουν και δεν έχουν να δώσουν στην οικογένειά τους ψάρι για να φάνε, ποια είναι η επιλογή τους? Να μπουν σε αυτή την πυρόγα ή με άλλα μέσα και να έρθουν στη Μεσόγειο, αναζητώντας μια καλύτερη τύχη. Και τι γίνεται εδώ πέρα? Εδώ βρίσκουν ένα τείχος, έτσι, ή, να το πω πολύ πιο ομά, πνίγονται, γιατί δεν τους επιτρέπουμε να φτάσουν στην... Αυτός λοιπόν είναι ο κύκλος, ο φαύλος κύκλος της φτώχειας των αφρικανικών χωρών, που είναι ένας φαύλος κύκλος ενός συστήματος που πρέπει να αλλάξει. Ναι, μπορεί να είναι, υπάρχει ανάπτυξη στην τράπεζα της Αφρικής, αλλά κάθε μέρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, όπως οι γυναίκες μένουν έγκυος, είναι χαρά, εκεί πεταίνουν κάθε μέρα εκεί. Καταλάβεις? Όλα αυτά που λένε, τι ανάπτυξη είναι αυτό? Μέσο όρος ζωής στην Αφρική δεν είναι όπως είναι στην Δύση. Τα είναι πολύ καιρό εγώ αν ζω να δω η Αφρική ότι έχει ανάπτυξη, όλα αυτά που λένε. Γιατί ο κόσμος από κάτω υποφέρουν. Ναι, αλλά Λορέτα έχει αυξηθεί 10 χρόνια. Ναι. Υπάρχει πρόοδος. Υπάρχει, αλλά είναι σταγόνα στο νερό, στο ωκεανό. Όχι, αυτό ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι απέχει πολύ από τη Δύση. Αλλά υπάρχει πρόοδος. Απλώς ήθελα, αν μου επιτρέπετε, να πω κάτι. Μια που λέγαμε για τη Ρουάντα. Το 1994, όταν έγινε η γενοκτονία στη Ρουάντα, η Ελλάδα είχε την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπήρξε λοιπόν μια πρόταση τότε ορισμένων διπλωματών, λίγο πρωτού γίνει η γενοκτονία, να πάει εκεί η Τρόικα. Η Τρόικα αποτελούνταν από τη Γαλλία, από το Βέλγιο και από τη Γερμανία. Η προηγούμενη και η επόμενη Προεδρία. Όταν τέθηκε το θέμα, οι Γερμανοί και οι Βέλγοι είπαν ναι. Η απάντηση του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών ήταν τώρα με τη Ρουάντα θα ασχολούμαστε. Θέλω λοιπόν να υπογραμμίσω ότι έχει τεράστια σημασία η αδιαφορία. Είναι κρίσιμη σημασία η αδιαφορία. Έχει ασφαλώς η εκμετάλλευση και όλα αυτά υπάρχουν. Κανένας δεν το αρνείται. Αλλά πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας, να ενδιαφερθούμε για αυτή την ξεχασμένη πλευρά του κόσμου. Ναι, ενώ βλέπουμε και αναφέρατε παραδείγματα και στην αρχή, βλέπουμε ισχυρά κέντρα, ισχυρές δυνάμεις στο παγκόσμιο επίπεδο εννοώ, να στρέφουν το βλέμμα τους εκεί. Εξηγείται, τεκμηριώνεται με ποιο τρόπο η Ελλάδα εξακολουθεί να αδιαφορεί και μάλιστα τόσο πολύ. Και αυτό λέω και ξαναλέω και το έχω ήδη επαναλάβει αρκετές φορές. Δεν θέλω να γίνομαι κουραστική, αλλά το πιστεύω ακράδαντα, το γνωρίζω από το δημόσιο λόγο, έτσι αυτός όπως αναπτύσσεται, εν πάση περιπτώσει, από το χώρο των μέσων ενημέρωσης, αν θέλετε, και από την ίδια μας την κοινωνία και από τις ίδιες μας τις συζητήσεις. Δεν γνωρίζουμε πράγματα για την Αφρική, δεν συζητάμε για την Αφρική. Μπορώ να πω δύο λόγια. Ναι, αλλά θέλω να μου απαντήσετε σε αυτό, Ναι, γιατί μας αφορά όλους. Ακριβώς αυτό θέλω να απαντήσω. Νομίζω αυτό που κάνουμε σήμερα, αυτό που το Ίδρυμα Νιάρχος είχε την πρωτοβουλία να το κάνει, είναι φοβερά σημαντικό. Μακάρι να γινόταν και πριν από πολλά χρόνια. 35 χρόνια πριν είχα δώσει μια συνέντευξη και είπα όταν ο Νότος έρθει στο Βορρά θα είμαστε απροετοίμαστοι. Η πολιτεία μας δεν έχει κάνει καμία προσπάθεια να δημιουργήσει κανόνες, μια πολιτική για το θέμα της μετανάστευσης. Αυτό είναι το πρώτο πρόβλημα. Το δεύτερο είναι ότι οι μετανάστες που ήρθαν δεν είχαν την ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με το ελληνικό λαό, όπως σήμερα γίνεται. Και μια επαφή αλλάζει πολλά πράγματα και νομίζω ότι σε αυτό
αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το προωθήσουμε όσο μπορούμε. Τώρα, όσον αφορά το θέμα της Αφρικής μετά και της όμως, φτώχειας. συγγνώμη που σας διακόπτω, επειδή εδώ πέρα βρίσκεστε και εκπρόσωποι, εντάξει, προφανώς όχι της πολιτείας που έχει τον πρώτο λόγο, βρίσκεστε εκπρόσωποι φορέων, οργανισμών, δράσεων, δικτύων, πρωτοβουλειών. Το μετά είναι το θέμα. Εμείς είμαστε εδώ. Τώρα θα φύγουμε μετά τι γίνεται. Και από ποιους. Υπάρχει ένα κάποιο ενδιαφέρον τώρα για την Αφρική, το οποίο προσπαθούμε εμείς στο Ελληνοαφρικανικό Επιμελητήριο να το προωθήσουμε όσο μπορούμε. Και ο κύριος Σκουλιάρας ήταν ο πρώτος και μόνος καθηγητής πανεπιστημίου που ενδιαφέρθηκε για την Αφρική. Το ξέρετε αυτό. Αυτό είναι και εδώ μαζί μας σήμερα. Λοιπόν, θα πω δύο λόγια για το θέμα που είπε η Λορέτα. Η Αφρική υπέστη εφόδους 3 φορές. Η μία έφοδος ήταν η απεικιοκρατία, η οποία έκοψε κομμάτια της Αφρικής και τα μοίρασε. Η δεύτερη έφοδος, ή μάλλον το πρόβλημα ήταν ο ψυχρός πόλεμος. Χρησιμοποίησαν τους Αφρικανούς ως εκπροσώπους για σύγκρουση μεταξύ Δύσης και Σοβιετικού μπλοκ. Τώρα υπάρχει μια τρίτη εισβολή. Η Αφρική παρουσιάζει ενδιαφέρον για τις επιχειρήσεις, για μια τρίτη εκμετάλλευση της Αφρικής και βλέπετε την Κίνα, η οποία έχει μπει σε τεράστιο βαθμό. Το ξέρετε πως μέσα σε 8 χρόνια ιδρύθηκαν 350 πρεσβείες στις αφρικανικές χώρες. Η Τουρκία μόνον έκανε 26 πρεσβείες. Ο Ερντογκάν πήγε 20 φορές στις αφρικανικές χώρες. Η Τουρκία έχει βάση στη Σομαλία. Εμείς... Δεν θα συνεχίσω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή υπάρχει μία εισβολή μεγάλων χωρών και γιγαντιαίων πολυεθνικών. Και το πρόβλημα είναι πώς διαπραγματεύεται η Αφρική με αυτούς τους νέους οικονομικούς εισβολείς. Γι' αυτό πρέπει να προωθηθεί μία integration της Αφρικής, μια κοινή αγορά, μια περιφερειακή ολοκλήρωση, όπως λέμε, και γίνεται μια προσπάθεια και είμαι αισιόδοξος ότι 3 χώρες περιμένουμε να δεχθούν ένα πρόγραμμα χωρίς δασμούς ανάμεσα στις αφρικανικές χώρες. Όταν η Αφρική γίνει ένα άτομο και όχι 52, θα μπορέσει να διαπραγματευτεί πολύ καλύτερα και η διαφθορά, η οποία είναι σημαντική αυτή τη στιγμή στην Αφρική, θα λιγοστέψει και νομίζω ότι αυτό θα είναι το μέλλον. Και δεν υπάρχει, η φτώχεια υπάρχει ακόμα φοβερή στην Αφρική, διότι υπάρχει μεγάλη ανισότητα. Υπάρχουν πολλοί που έχουν κάνει πάρα πολλά λεφτά. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, γι' αυτό πρέπει να υπάρχει μια regional integration, μια ολοκλήρωση περιφερειακή. Έγιναν προσπάθειες. Εγώ δούλεψα 1 χρόνο για κοινή αγορά Δυτικής Αφρικής. Απέτυχε. Γιατί? Γιατί οι πρόεδροι τότε δεν θέλαν να δώσουν ούτε μία ίντσα της εθνικής κυριαρχίας. Ήθελαν να είναι θεοί στη χώρα τους, να κάνουν τι θέλουν. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Επίσης, να σημειώσω ότι και η αφρικανική διασπορά στην Ελλάδα, όχι τα νέα παιδιά, αλλά η προηγούμενη γενιά ήταν διχασμένη ανάμεσα σε αυτούς οι οποίοι ήταν από τις αγγλόφωνες και αυτούς που ήταν από τις γαλλόφωνες χώρες, οι οποίοι δεν μιλούσαν μεταξύ τους. Να σας πω κάτι. Που λέμε, που σας είπα ότι η αλυσίδα συνεχίζεται. Υπάρχει κόσμος εδώ που είναι πάνω από 40 χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Δεν έχει άδεια παραμονής. Δεν έχει άδεια παραμονής και υπάρχει μια κατηγορία κόσμος εδώ που είναι από την Αφρική. Η πρώτη γενιά μιλάμε τώρα, που επειδή αργήσανε για να καταθέσουν τα καρτιά τους φέρανε πίσω τα χρόνια, για να μην μπορεί να πάρει τα 10 χρόνια που θα μπορεί να κάνει αίτηση για την υπηκότητα. Κάθε φορά μας βάζουν εμπόδιο για να μας παρουσιάζουν, όχι εμείς. Αυτό είναι το πρόβλημα που λέει ότι είναι οι αλυσίδες. Είναι ακόμα μαζί μας. Κύριε Ντουπιντάν. Ναι, ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Μουσούρη. Μιλήσατε για την δικιά την προσπάθεια, σωστά, για τις σχέσεις Ελλάδας, Αφρική, με χώρες της Αφρικής, μέσα του Ελληνοαφρικανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου. Θέλετε να μας πείτε λίγο για τις προσπάθειες αυτές που έχετε κάνει και ποια είναι τα αποτελέσματα.
Μόνο θερμή παράκληση λίγο σύντομα για να προχωρήσουμε στη συζήτηση. Αλλά τα αποτελέσματα δεν είναι τόσο καλά όσο περιμέναμε. Δυστυχώς για οικονομικούς λόγους δεν μπορούμε να φέρουμε εδώ ηγέτες Αφρικανούς, το κάναμε μόνο μία φορά, και για να ενημερώσουν τον ελληνικό λαό και την ελληνική επιχειρηματική τάξη, και προσπαθούμε εμείς να το αντιμετωπίσουμε με αυτά τα στοιχεία που έχουμε. Γίνονται αποστολές επιχειρηματικές, υπάρχει μία πλευρά εταιριών η οποία έχει πάει και έχει καλές επιδόσεις, δεν έχει προχωρήσει όσο θα έπρεπε να προχωρήσει. Με δύο λόγια. Ποια είναι η σχέση σας όμως με τους, θα πω συγκεκριμένα, με τους Έλληνες επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται στην Αφρική? Πολύ συγκεκριμένα θα σας πω εγώ στην Ιγυρία, που γνωρίζω και 2-3 που έχουν... Ναι, μερικοί από αυτοί ήταν μέλη μας. Ναι. Και εξακολουθούν να δραστηριοποιούνται. Ναι, ναι. Υπάρχουν 2-3 μεγάλες εταιρείες, τις ξέρετε, όπως είναι τεράστιες εταιρείες, οι οποίες συνεχώς αναπτύσσονται. Η Floro Mills και οι του Λεβέντη οι επιχειρήσεις. Η μία κάνει αλεύρι και προϊόντα αλεύρι. Κάνει διάφορες επιχειρήσεις σε διάφορες βιομηχανίες. Πιστεύω. Γιατί το θέσατε αυτό σαν υποστήριξη. Ότι υποστηρίζετε την Αφρική με αυτόν τον τρόπο. Γι' αυτό. Υποστηρίζουμε τις οικονομικές σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Αφρικής. Και υποστηρίζουμε τη γνώση των Ελλήνων για την Αφρική. Αυτό είναι μονομερές όμως. Σχετικά με τους Αφρικανούς, πώς τους βοηθάτε, πώς τους στηρίζετε αυτούς με αυτές τις δράσεις? Δεν ακούω. Πώς τους στηρίζετε τους Αφρικανούς με αυτές τις δράσεις? Τους Αφρικανούς, με τους Αφρικανούς που είναι στην Ελλάδα δεν έχουμε επαφές, δεν έχουμε σχέσεις. Αυτό είναι ένα. Με τους Αφρικανούς στην Αφρική? Δεν έχουμε δυνατότητα άμεσα να αναμειχθούμε σε αυτό το θέμα. Άρα είναι μονομερές. Αλλά έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μας δίνουν reports και τι γίνεται εκεί. Αλλά είναι μονομερές όμως, γενικά για μια κλειστή ομάδα Ελλήνων που δραστηριοποιούνται εκεί. Το ίδιο πράγμα που κάνουν και οι Κινέζοι, οι Βέλγοι, οι Γάλλοι και όλοι οι άλλοι. Αν δεν κάνω λάθος. Σε μεγάλο... Κοιτάξτε, υπάρχει όμως στις οικονομικές σχέσεις, στα οικονομικά, οικονομικές σχέσεις, δεν το καταλαβαίνω. Ναι, υπάρχει και το win-win, ότι κερδίζει και ο ένας, κερδίζει και ο άλλος. Ό,τι κάνει Μου επιτρέπετε, κύριε Κουλιαρά, δεν μπορεί να υπάρξει win-win όσο θα υπάρχουν φορολογική παράδοση. Δεν θα συζητήσουμε τώρα το καπιταλιστικό σύστημα. Θα το συζητήσουμε. Βεβαίως και θα το συζητήσουμε και το καπιταλιστικό σύστημα, διότι έχει μερίδιο στο τι βιώνει η Αφρικανική Ήπειρος. Όταν υπάρχουν φορολογική παράδειση που επιτρέπουν τα χρήματα τα οποία εισπράττουν οι εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην Αφρική, τελικά τα διπλά από όσα παίρνουν ως αναπτυξιακή βοήθεια να τα βγάζουν εκτός της χώρας σε φορολογικούς παραδείσους, προφανώς και το αποτέλεσμα είναι μια φτωχή Αφρική. Μια Αφρική που εμφανίζει ΑΕΠ υψηλά, αλλά όχι ανάπτυξη των ανθρώπων. Ναι, βεβαίως, πώς θα ερμηνεύατε την ανάπτυξη της Ανατολικής Ασίας, η οποία άνοιξε τις πόρτες της στις πολυεθνικές επιχειρήσεις και όπου υπήρχαν οι ίδιες διεφθαρμένες ελίτ. Επομένως, είναι εύκολο να δίνουμε εύκολες απαντήσεις, αλλά η οικονομική ανάπτυξη είναι ένα πιο σύνθετο φαινόμενο. Όπως και εάν δείτε, ας πούμε, στην Αφρική, οι χώρες οι οποίες έχουν το υψηλότερο εισόδημα και τους υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης είναι αυτές οι οποίες δέχθηκαν τις περισσότερες ξένες επιχειρήσεις. Και οι πιο φτωχές χώρες είναι αυτές που ουδέποτε δέχθηκαν μεγάλης κλίμακος ξένες επενδύσεις. Επομένως, με τις γνώσεις που έχω, μπορώ να σας διαβεβαιώσω πρώτα απ' όλα ότι πράγματι υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να πει κανείς για φυγή κεφαλαίων, για εκμετάλλευση των πόρων της αναπτυξιακής βοήθειας, για ίδιο πλουτισμό και όλα, αλλά είναι το μισό story. Υπάρχει και ένα άλλο μισό story, το οποίο είναι γεμάτο... Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Είναι γεμάτο με επιτυχίες, είναι γεμάτο με ανθρώπους οι οποίοι
βοήθησαν και τους εαυτούς τους, βοήθησαν και τις χώρες τις οποίες εγκαταστάθηκαν. Και να ξέρουμε ότι αφρικανικές επενδύσεις υπήρξαν και στην Ελλάδα. Ελλάδα δηλαδή, τι εννοείται? Μπορείτε να ρωτήσετε τον κύριο Μαυρίδη. Η τηλεόραση, η οποία είχαμε, ο οποίος είναι από την πρεσβεία της Νοτιού Αφρικής, η Νόβα, η τηλεόραση η καλωδιακή, ήταν αφρικανική επένδυση. Να ρωτήσω κάτι, μια ερώτηση μόνο τελευταία και δεν θα ενοχλήσω ούτε. Αυτά τα χρήματα που συγκεντρώνετε, μαζεύετε από εδώ και από εκεί με τις επιχειρήσεις κτλ. Εδώ στην Ελλάδα έχετε κάπως τα έχετε διανύμει ώστε να ενδυναμωθούν οι κοινότητες που υπάρχουν εδώ πέρα, ώστε να μπορέσουν, ξέρω εγώ, και αυτές να ορθοδοθούν. Έχετε στηρίξει την κοινωνία των πολιτών που προάγεται, ας πούμε, από τις αφρικανικές κοινότητες. Έχετε κάνει έρευνα, μελέτη σε μια προσπάθεια να στηρίξετε, ξέρω εγώ, τις κοινότητες? Αν ρωτάτε προσωπικά ή τον κύριο Μουστούρη? Σας ρωτάω, εσάς που ισχυρίζεστε ότι βοηθάτε με τον δικό σας τον τρόπο την αφρικάνικη κοινότητα, την αφρικάνικη ήπειρο. Πέραν ότι βέβαια φαίνεται ότι κάποιο συμφέρον υπάρχει βέβαια μέσα σε αυτό, αλλά έστω ότι πώς στηρίζετε εσείς με τα χρήματα και με όλες αυτές τις οικονομικές επενδύσεις τις αφρικάνικες κοινότητες? Ο κύριος Σκουλιάρας είναι καθηγητής. Είναι καθηγητής. Νομίζω ότι ο κύριος Μουσούρης είναι ο πιο κατάλληλος ο καταλληλότερος να απαντήσει ή κάποιο άλλο μέλος του επιμελητηρίου του Ελληνοαφρικάνικου Κοινοβουλίου. Ακούτε. Μπορώ να σας πω ότι είμαστε το μοναδικό πανεπιστήμιο τμήμα στην Ελλάδα, το οποίο έχει αφρικανικές σπουδές και είχα πολλούς φοιτητές από την Αφρική, οι οποίοι κάνουν καριέρες. Εάν αυτό δεν σας λέει τίποτα, νομίζω ότι ο κύριος Μουσούρης μπορεί να σας πει. Το θέμα, το τι γίνεται σε μια επένδυση ξένη στην Αφρική, εξαρτάται από τη διαπραγμάτευση της κυβερνήσεως της Αφρικής με την ξένη εταιρεία. Εκεί, εάν είναι καλή η διαπραγμάτευση, και εγώ δούλεψα στον ΟΗΕ 9 χρόνια στο θέμα των πολυεθνικών εταιριών, στέλνοντας consultants, συμβούλους σε αφρικανικές χώρες, πώς να μάθουν να διαπραγματεύονται με πολυεθνικές εταιρείες για να βγάλουν ένα μεγαλύτερο κέρδος από τις δραστηριότητές τους. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει το Ελληνοαφρικανικό Επιμελητήριο. Δεν έχει τη δυνατότητα, γιατί είναι με έναν άνθρωπο που δουλεύει μονίμως, διότι δεν έχει υλικές ικανότητες. Ξέρετε ότι η πολυεθνική, τουλάχιστον γνωρίζω πιο πολύ για την Ιγυρία, είναι και η BP, η Shell, έτσι, και αυτές οι πολυεθνικές εταιρείες είναι που εξάγουν πετρέλαιο. Με αυτές δεν έχετε κάποια σχέση, φαντάζομαι. Δεν λέω... Μιλάμε για Εντάξει, απλά θέλω να πω, το ύφος της πολυεθνικής γενικότερα στην Αφρική έχει κατά κάποιο τρόπο λίγο πάνω κάτω και το χαρακτήρα που έχει και η BPB και η Shell αντίστοιχα. Δηλαδή θέλω να πω ότι κατά κάποιο τρόπο είναι για τους λίγους όλο αυτό και δεν είναι για τους πολλούς τόσο. Ναι, το μικρόφωνο παρακαλώ εδώ. Λέγομαι Αντώνης Μαυρίδης, είμαι μέλος του Επιμελητηρίου. Λίγο έχουμε χάσει τους σκοπούς του Επιμελητηρίου. Το Επιμελητήριο είναι ένα πολυμερές αυτή τη στιγμή. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν και διμερεί επιμελητήρια. Υπάρχει το Ελληνοκενιάτικο, το Ελληνοζαμπιανό, αλλά αυτό το Επιμελητήριο εκπροσωπεί μάλλον, αν θέλετε, όλες τις περισσότερες χώρες της υποσαχάριας Αφρικής. Γιατί αντίστοιχα υπάρχει και το Αραβοελληνικό Επιμελητήριο, το οποίο έχει τις χώρες της Βόρειας Αφρικής. Αυτό που κάνει το Επιμελητήριο είναι να κοιτάζει τις διμερείς σχέσεις. Το Επιμελητήριο δεν μαζεύει πόρους για να μπορέσει να τους διανύμει στις κοινότητες. Τι κάνει? Προωθεί, αν θέλει κάποιος να εξάγει ή να δει ευκαιρίες επενδυτικές από την Ελλάδα προς τις χώρες της Αφρικής, να κοιτάξει να τους φέρει σε επαφή. Αν υπάρχουν επιχειρηματίες, αν υπάρχουν εταιρείες, αν υπάρχουν κρατικές πρωτοβουλίες οι οποίες θέλουν να δραστηριοποιηθούν στην Ελλάδα, να τους φέρει σε επαφή με Έλληνες επιχειρηματίες. Μέσα από αυτά μπορεί να βοηθηθεί η κοινότητα, αν θέλετε, γιατί πώς? Αν εξασφαλίζει κάποιες θέσεις εργασίας μια εταιρεία η οποία θα ήθελε πάρα πολύ να προσλάβει, αν ερχόταν μια εταιρεία από την υποσαχάρια Αφρική, να προσλάβει ανθρώπους οι οποίοι μιλάνε τη γλώσσα της, έχουν τη δική τους κουλτούρα για να μπορέσουν να εδραιωθούν καλύτερα σε αυτή τη χώρα. Έτσι, με αυτό το σκοπό. Τώρα, όσον αφορά για το Επιμελητήριο, κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά όσον αφορά το να δημιουργήσει awareness, να δημιουργήσει στους ανθρώπους κάποιες γνώσεις και ευκαιρίες για το τι μπορεί να βρει στην Αφρικανική Ήπειρο και ειδικότερα στην νοτιότερη Αφρική, στην υποσαχάρια Αφρική. Ένα από αυτά είναι να ξέρετε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή ετοιμάζει το European Partnership for Africa.
Είναι μια συνολική θεώρηση των σχέσεων εμπορίου μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Αφρικανικών κρατών για να μην υπάρχουν δασμοί. Και έτσι να βοηθηθεί το εμπόριο και να μπορεί αυτή τη στιγμή, όπως είναι μόνο με την Νότια Αφρική αυτή τη στιγμή, ότι εισάγεται και εξάγεται από την Ελλάδα προς την Νότια Αφρική και από την Νότια Αφρική προς την Ελλάδα και κατ' επέκταση προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι χωρίς δασμούς. Είναι σαν να εμπορεύεται μια εταιρεία από την Ελλάδα ή από την Νότια Αφρική με την αντίστοιχή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτές είναι οι υπηρεσίες του επιμελητηρίου. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Φεύγοντας από το πεδίο των επιχειρήσεων και όλων όσοι δραστηριοποιούνται οικονομικά με όλους τους τρόπους, έτσι όπως αναπτύχθηκαν και όλες τις διαφωνίες που ακούσαμε να υπάρχουν και όλες τις διαφορετικές οπτικές, εν πάση περιπτώσει, έχει σημασία, λέγαμε νωρίτερα, για παράδειγμα, το τι έχετε εσείς διαπιστώσει μέσα από το δικό σας έργο, σε άλλο πεδίο, ξαναλέω και πάλι, κύριε Κουβαρά, ως ActionAid, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, μιας και βρισκόμαστε σήμερα εδώ, στην αγορά της Κυψέλης, στη Δημοτική Αγορά της Κυψέλης, στην Κυψέλη, ανοίγουμε όλο αυτό το μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο ονομάζεται Αφρική και προφανώς δεν εξαντλείται ούτε σε μία, ούτε σε δύο, όχι απλά ώρες, ούτε μέρες, ούτε εβδομάδες. Έχει νόημα και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ζητήσω από την Λένια Βλαβιανού, τη Διευθύντρια Επικοινωνίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, να μας εξηγήσει ακριβώς για να μπορέσουμε να δώσουμε και να κάνουμε κατανοητό τον τρόπο με τον οποίο το Ίδρυμα δραστηριοποιείται και μάλιστα μέσα από το φιλανθρωπικό του έργο εννοώ, ένας διεθνής οργανισμός, ο οποίος δραστηριοποιείται σε περισσότερες από 100 χώρες στον κόσμο, να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ποιο είναι το σκεπτικό, ποιος είναι ο στόχος, αλλά και μέσα σε ένα τόσο θολό και ανακατεμένο τοπίο, πώς μπορεί κανείς, πόσο δε μάλλον ένας διεθνής οργανισμός με διεθνή αναγνώριση, να μπορέσει να ξεχωρίσει και να αξιολογήσει το πού, με ποιο τρόπο και ποιον θα υποστηρίξει. Καλησπέρα σας και από μένα. Καταρχάς, όπως είπε και η Άννα, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που διοργανώνει και τους διαλόγους είναι ένας κοινοφελής οργανισμός. Δραστηριοποιούμαστε διεθνώς. Επομένως, για να πάρω τη σκητάλη και από την προηγούμενη συζήτηση, δεν υπάρχει πουθενά κανένα κρυμμένο κέρδος σε καμία δραστηριότητά μας σε όλο τον κόσμο. Λειτουργούμε μέσω δωρεών που το ίδιο το Ίδρυμα κάνει σε μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Δεν κάνουμε δηλαδή δωρεές απευθείας σε φυσικά πρόσωπα. Έχουμε αναπτύξει τα τελευταία χρόνια μία πολύ μεγάλη δράση και στην Αφρική. Ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, το είπε και η κυρία Μακόλεϊ νωρίτερα, ότι μιλάμε για μία ήπειρο. Μιλάμε για μία ποικιλόμορφη ήπειρο με έναν έντονο πλουραλισμό σε όλα τις τα στοιχεία. Στην ιστορία της, στον πολιτισμό της, εθνικότητες, γλώσσες, συνήθειες, γεωγραφικές ιδιομορφίες και ιδιαιτερότητες. Θυμάμαι στη σχολή μαθαίναμε για τα περίκλειστα κράτη. Υπάρχουν τεράστιες διαφορές από χώρα σε χώρα, από κοινότητα σε κοινότητα. Επομένως, δεν έχουμε την αφέλεια να θεωρούμε ότι μπορούμε με μία δράση, αν και τα τελευταία χρόνια οι δωρεές στην Αφρική είναι πάνω από 100 του Ιδρύματος, παρόλα αυτά αναγνωρίζουμε ότι είμαστε πολύ λίγοι και πολύ μικροί μπροστά σε αυτή την πρόκληση που λέγεται πώς μπορώ να βοηθήσω μία ήπειρο. Δεν είμαστε κρατικός μηχανισμός, επομένως ερχόμαστε σε κάθε περίπτωση συμπληρωματικά με κάθε δωρεά μας. Ερχόμαστε να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Και εκεί υπάρχουν δύο βασικοί τρόποι με τους οποίους τα τελευταία χρόνια έχουμε συνεργαστεί με οργανισμούς που προσπαθούν να βοηθήσουν μέσα από το έργο τους σε συγκεκριμένες χώρες, σε συγκεκριμένα προγράμματα στην Αφρική. Ο ένας τρόπος είναι αυτός της ανθρωπιστικής βοήθειας, αν θέλετε. Αυτός δηλαδή της παροχής μιας έκτακτης βοήθειας όταν υπάρχει, όπως έχουν υπάρξει συχνά στο πιο απότερο αλλά και στο πιο πρόσφατο παρελθόν, περιπτώσεις φυσικών καταστροφών, περιπτώσεις λοιμού,
Προσπαθούμε λοιπόν εκεί να βοηθήσουμε με μία έκτακτη βοήθεια. Είναι εκεί που ενεργοποιούνται κάποια πιο γρήγορα, αν θέλετε, αντανακλαστικά. Από την άλλη, δεν θέλουμε να μένουμε σε αυτό, όσο σημαντικό και να είναι για ανθρωπιστικούς καθαρά λόγους. Σαν οργανισμός προσπαθούμε γενικά να συμβάλλουμε σε προσπάθειες που στρέφουν το βλέμμα στο μέλλον, στο αναπτυξιακό. Και στο αναπτυξιακό για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν, όπως έλεγε η Λορέτα, να πρέπει να παραμείνουν στη χώρα τους. Να τους δώσουμε όλοι μαζί τη δυνατότητα να δημιουργήσουν στην ίδια τους την πατρίδα και όχι να χρειαστεί να φύγουν. Αυτό γίνεται μέσα από δωρεές οι οποίες έχουν έναν χαρακτήρα εκπαιδευτικό σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει ενισχύσει οργανισμούς οι οποίοι μπορεί να χτίζουν σχολεία και με την Action Aid έχουμε συνεργαστεί σε πολλά τέτοια προγράμματα ή μπορεί να ενισχύουν προγράμματα αναγνωσιμότητας, πρόσβαση σε βιβλία, πρόσβαση σε ψηφιακή μορφή βιβλίων. Προγράμματα τα οποία πιο πρόσφατα ενισχύουν την υγιή δημοσιογραφία στην Αφρικανική Ήπειρο σε συνεργασία με τον οργανισμό Bloomberg, με τη λογική ότι ενημερωμένοι πολίτες, υγιής δημοσιογραφία, καλύτερη διακυβέρνηση, μεγαλύτερη διαφάνεια, πολλαπλασιαστικά καλύτερα αποτελέσματα. Στην υγεία, επίσης, έχουμε προσπαθήσει να δημιουργήσουμε μαζί με άλλους συνεργάτες, δεν μπορεί ένας μόνο, αλλήμον ο οργανισμός, πόσο μάλλον όταν αυτός είναι φιλανθρωπικός και δεν είναι το κράτος, οποιοδήποτε κράτος, να επιφέρει μία τόσο δραστική αλλαγή. Στην υγεία, όμως, έχουμε προσπαθήσει σε συνεργασία με πολλούς άλλους οργανισμούς να ενισχύσουμε προγράμματα τα οποία δεν είναι απλώς ένα ιατρικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, αλλά με μία μέριμνα για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε στη δημιουργία κέντρων αριστείας ιατρικού χαρακτήρα, νοσοκομείων που είναι κέντρα αναφοράς για την ευρύτερη περιοχή. Ένα παράδειγμα είναι ένα νοσοκομείο που χτίζεται τώρα στην Ουγκάντα και το οποίο μάλιστα σχεδιάζεται και από το γραφείο του Ρέντζο Πιάνο. Αυτό το νοσοκομείο αναπτύσσεται σαν ένα κέντρο πραγματικά αναφοράς, κέντρο αριστείας για παιδιατρική χειρουργική. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ένα πρόγραμμα που έχουμε στηρίξει πολλά χρόνια στην Γκάνα για ορθοπαιδική χειρουργική, το οποίο μετεξελίχθηκε και σε δημιουργία νοσοκομείου για πρότυπη ορθοπαιδική χειρουργική, με εθελοντές γιατρούς από όλο τον κόσμο και από την Ελλάδα, με τη στήριξη και του Ιδρύματος. Προσπαθούμε λοιπόν με κάθε επίγνωση του πόσο μικρό βότσαλο σε έναν ωκεανό μπορεί να είναι η βοήθεια ενός οργανισμού και με κάθε ταπεινότητα και με κάθε σεβασμό απέναντι σε αυτό τον πλουραλισμό και την ποικιλομορφία να συμβάλλουμε κυρίως με το βλέμμα στο αύριο. Και πολλοί συνάδελφοι έχουν επισκεφθεί πολλές χώρες της Αφρικής και πρέπει και εκ μέρους τους να καταθέσω, όπως συζητούσαμε πάνω και χθες, ότι οι επισκέψεις που έχουν κάνει σε συνεργασία με φορείς με τους οποίους συνεργαζόμαστε σε χώρες της Αφρικής, πιο πρόσφατα στη Βόρεια Γκάνα, είναι από τις πιο αξιομνημόνευτες εμπειρίες των εργαζομένων στο Ίδρυμα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να πούμε ότι μακάρι και το ελληνικό κράτος να μιμηθεί το παράδειγμα του Ιδρύματος και της Action Aid του ο καθένας έχει το ρόλο του, κύριε Χουλιάρα. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι ο καθένας έχει το ρόλο του. Όχι, δεν έχετε δίκιο. Το ελληνικό κράτος έχει μηδενίσει την αναπτυξιακή βοήθεια. Μα δεν με ακούτε όμως και είπαμε ότι χρειάζεται να ακούμε. Αν φτάσουμε να μην αναγνωρίζουμε το τι ρόλο έχει ο καθένας, θα χάσουμε και το μέγεθος της ευθύνης που έχει ο καθένας. Εν κατακλείδη, λοιπόν, θα συμφωνήσω μαζί σας, αλλά να διευκρινίζουμε για πάρα πολλούς λόγους, όχι για να μην παρεξηγούμαστε, να διευκρινίζουμε ποιος έχει την ευθύνη, ποιος έχει το ρόλο, ποιος είναι ο θεσμός και ποιος έρχεται υποστηρικτικά. Γιατί τα έχουμε αντιστρέψει. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπατε, αλλά με διαφορετική διατύπωση. Έχει μηδενίσει το ελληνικό κράτος την αναπτυξιακή βοήθεια που δίνει προς τις χώρες της Αφρικής. Εδώ και αρκετά χρόνια. Και αυτό είναι αδικαιολόγητο. Παρά την κρίση. Γιατί, μια που μιλάμε για τη Ρουάντα, και επειδή λέγαμε κάποτε ότι έχουμε ανθρωπιστική κρίση, η Ελλάδα έχει κατακεφαλήν εισόδημα
25 φορές μεγαλύτερο από το εισόδημα της Ρουάντας, η οποία παρεπιπτόντως δεν είναι και το φτωχότερο κράτος της Αφρικής. Θέλω να δεχθούμε ερωτήματα. Θέλω να σας ακούσουμε. Ναι. Good evening. My name is Rose Chizi, Honorary Consul of Zambia. I think we must become a meaningful specific. When I first came here, we saw a video of the children that were born here and the problems that they have been facing here. At some point, I think we diverted to Africa. I think we are here to talk about the children that were born here and have got problems, immigration problems. They don't have papers. We're not talking about the immigrants coming today. We are trying to sort out the problem for the children that are already here. And I don't think we've actually said anything about the problem that we came here to try and solve. We've been talking about other things. So I'm not sure, are we talking about Africa and the problems that Africa has today, or are we talking about our African children here in Greece? Just excuse me, but the topic of the dialogue is not only the African community here in Athens, but the conditions that everyone could face up in Africa. So we tried to balance between the problems here, between the situation here, and of course of what happens in Africa. Seeing we're trying to balance, I think there have been some answers about how Africa is going to be solved or saved, but we haven't had any answers about how we're going to save the African children here still. Thank you. Oh, thank you. But I thought ότι και ο κύριος Σοντουπιτάν αλλά και όλοι όσοι μίλησαν παρέθεσαν προβλήματα και παροτρύνουμε όποιος θέλει και να συμπληρώσει και να διαφωνήσει. Το έχω κάνει, παρακαλώ, βεβαίως. Μισό λεπτάκι, γιατί εδώ πέρα δεν ξέρω. Γιατί... Ένα μικρόφωνο, παρακαλώ. Σύντομα μόνο, για να μπορέσουμε να Θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι σε αυτά που είπε προηγουμένως και έχω υποβάλει ένα ερώτημα στην πλατφόρμα, αλλά ίσως να μην έφτασε ακόμη. Νιώθω άσχημα που η χώρα μου ίσως να μην ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες όλων αυτών που ήρθαν, γιατί ίσως στις χώρες τους δεν υπήρχαν οι κατάλληλες ευκαιρίες για αυτούς, για λόγους οι οποίες μπορεί να είναι από παρελθόντα... Δεν έχει έρθει το μήνυμά σας. Okay. Θα το πω και θα δείτε ότι... εύχομαι να ήταν καλύτερες συνθήκες και να είχαν καλύτερο περιβάλλον εδώ πέρα για να μπορέσουν και εκείνοι να βρουν τις δραστηριότητες ή ό,τι άλλο θα θέλανε να κάνουν στη ζωή τους. Ας μην ξεχνάμε ότι καμιά φορά τα προβλήματα προκύπτουν επειδή κάποιοι δεν κάνουν τις σωστές επιλογές ή τις σωστές διαχειρίσεις. Παραδείγματος χάρη, είπατε το ActionAid για τη Σενεγάλη και τον που πάει με την πυρόγα του και δεν βρίσκει και κατάληγε μετά να γίνει μετανάστης εδώ. Αν η χώρα του δίνει άδειες αλληλείας σε ξένες εταιρείες και ξένους αλληλείς, φυσικά και θα μείνουν χωρίς ψάρια οι τοπικοί ψαράδες. Αν πουλάς σε ξένες εταιρείες τον υποθαλάσσιο πλούτο σου, φυσικά και εσύ δεν θα μπορέσεις να κάνεις. Στην Νότια Αφρική υπήρχε για πάρα πολλά χρόνια αυτό το πρόβλημα. Εξήγαγαν πρώτες ύλες, τις είχαν άφθονες. Κάποια στιγμή φτάσανε στο ότι δεν μπορούμε να τις εξάγουμε, πρέπει να πάρουμε και το added value. Να τις κάνουμε εδώ process, να φτιάξουμε προϊόντα και να μπορούμε να τα πουλάμε και να μπορέσουμε να κερδίσουμε περισσότερα χρήματα. Παρακαλώ πολύ, γιατί το ερώτημά μου είναι χρόνο. γιατί οι κυβερνήσεις δεν συμπεριφέρονται σαν να είναι ιδιοκτήτες των φυσικών τους πόρων, των άδειων αλληλείας τους και άλλα πράγματα και τα δίνουν σε εξωτερικές εταιρείες και χώρες. Γίνεται αυτό, δεν ανοίγουμε καινούργια αισθήματα, αλλά είναι προφανές το γιατί γίνεται αυτό όμως. Έτσι. Δηλαδή η διαφθορά, αυτό είναι το πρόβλημα. Έτσι. Η διαφθορά ξεκινάει από αυτόν που διαφθείρει. Μπορείτε να δώσετε το μικρόφωνο, παρακαλώ, στην κυρία δίπλα σας. Εγώ μπορώ να πω ότι κάθομαι εδώ 2 ώρες και από την αρχή έχουν θέσει μερικά θέματα τα οποία έχουμε εμείς, η δικιά μας κοινότητα, εδώ σαν κοινότητα και μπορώ να πω ότι δεν έχω ακούσει κάποια απάντηση. Ένα αυτό. Δεύτερον, θέλω να θέσω αυτή την ερώτηση. Άμα εμείς δεν μπορούμε να φτιάξουμε και να είμαστε συμφιλιωμένοι με τους δικούς μας Αφρικανούς εδώ, πώς θα το κάνουμε με τους άλλους Αφρικανούς που είναι εκεί? Απλή ερώτηση. Άμα μπορεί κάποιος να μου την απαντήσει, θα ήμουν ευχαριστημένος. Πολύ. Απλά να πω μόνο ότι σε όλα αυτά τα ερωτήματα που έχουν τεθεί, κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με αυτό το οποίο θίξατε κι εσείς νωρίτερα, τις επιλογές, για παράδειγμα, του τι θέλει να γίνει κανείς επαγγελματικά,
ή όλα όσα έχει πει ο κύριος Σοντουπιντάν αναφορικά με τις συνθήκες που επικρατούν ή τις μορφές του ρατσισμού, τις σύγχρονες μορφές του ρατσισμού και όχι μόνο έτσι όπως τον γνωρίζουμε, ή αυτό που είπε η κυρία Μακόλεϊ για τις αόρατες αλυσίδες έναντι των ορατών παλαιότερα. Δεν νομίζω ότι κάποιος από τους συγκεκριμένους ομιλητές θα δώσει κάποια απάντηση. Εδώ είμαστε για να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση και προκαλούμε και προσκαλούμε και όλους όσοι βρίσκονται εδώ. Εσείς έχετε ανταποκριθεί και συμμετέχετε σε αυτή τη συζήτηση. Μακάρι να σηκωνόντουσαν περισσότερα χέρια και να μπαίνανε σε αυτή τη συζήτηση. Αλλά θέλω να πω ότι ούτε ο κύριος Κουλιάρας ως καθηγητής, ούτε ο κύριος Κουβαράς ως εκπρόσωπος της ActionAid, ούτε το Ελληνοαφρικανικό Επιμελητήριο, ούτε ο κύριος Καραμαγκιόλης ως σεναριογράφος, ως παραγωγός και σκηνοθέτης μπορεί να δώσει την απάντηση γιατί είναι έτσι οι συνθήκες στην ελληνική κοινωνία. Αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω. Και ο σκοπός αυτής της συζήτησης είναι να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Εκτός εάν δεν υπάρχει ανάγκη. Αν ανοίγουν συχνά συζητήσεις τέτοιες, έχω την εντύπωση ότι θα είχαμε πάει καλύτερα, γιατί κάτι θα είχαμε αρχίσει να το συζητάμε περισσότερο. Ο σκοπός, λοιπόν, για να ξεκαθαρίσω και τη δική μας επιλογή, αν θέλετε, το να έρθουμε εδώ και να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση και να προσκαλέσουμε όχι μόνο στους ομιλητές, αλλά και όλους εσάς σε μία εκδήλωση η οποία είναι δημόσια, η οποία είναι ανοιχτή, σε ένα κάλεσμα προς όλους, σε ένα κάλεσμα που κανείς δεν είναι δωρεάν, κανένας δεν ελέγχει το ποιος θα μπει ή ποιος θα μείνει, αλλά το κάλεσμά μας είναι μαζικό προς όλους, είναι για να προκαλέσουμε περισσότερο, και το είπα στην αρχή, ερωτήματα και να αναρωτηθούμε φεύγοντας από εδώ για ποιο λόγο μετά από τόσα χρόνια σε μια χώρα με τα δεδομένα που έχει, για να μιλήσω για την Ελλάδα και την Αθήνα κυρίως, είμαστε και συζητάμε αυτονόητα πράγματα. Αλλά δυστυχώς δεν έχει γίνει ούτε καν αυτή η συζήτηση. Άρα, θέλω να πω ότι αυτός είναι και ο σκοπός της δικής μας συζήτησης. Αν είχαμε εδώ εκπροσώπους της πολιτείας, πρώτοι από όλους μαζί με εσάς θα ζητούσα και εγώ απαντήσεις. Ας δώσουμε εμείς σε επίπεδο κοινωνίας και σε επίπεδο πολιτών απαντήσεις για το πώς συμπεριφερόμαστε στο συμπολίτη μας, στο συνάνθρωπό μας και στη συνομιλητή μας, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε όλοι μαζί, όπως είπες νωρίτερα, το καλύτερο για όλους μας. Απλά θέλω να διευκρινίσω, γιατί ξαναλέω, ο σκοπός που είμαστε εδώ για να συζητήσουμε, αλλά και ο τρόπος που έχουμε επιλέξει όλους τους ανθρώπους να καθίσουν εδώ, δεν είναι οι ειδικοί εκείνοι που θα δώσουν την απάντηση. Είναι εκείνοι όμως που από τη δική τους πλευρά θα μπορέσουν μαζί, ξαναλέω, με όλους εσάς, να ανοίξουν αληθινά αυτή τη συζήτηση και όχι ωρεοποιημένα. Γι' αυτό και είμαστε εδώ και γι' αυτό είμαστε και όλοι μαζί. Πάνω σε αυτό ακριβώς θέλω να πω. Δεν κάνω απόπειρα να δώσω απάντηση. Απλώς θεωρώ ότι κάτι που δεν ακούστηκε και θεωρώ ότι κολλάει πάνω σε αυτό που λέτε, είναι ο σχολιασμός μιας ευρύτερης βέβαια στρατηγικής, το είπε και ο κ. Μουσούρης νωρίτερα, αλλά του εκπαιδευτικού μας συστήματος και πώς αυτός προσαρμόστηκε ή δεν προσαρμόστηκε ποτέ ή έμεινε πάρα πολλά χρόνια πίσω σε σχέση με την αλλαγή της ελληνικής κοινωνίας. Δεν είναι τυχαίο, είναι τελείως παράδοξο να είμαστε μια χώρα που έχουμε 15% άτομα αλβανικής καταγωγής και δεν θεωρούμε αυτονόητο να είναι τα αλβανικά γλώσσα επιλογής, π.χ. στο σχολείο. Δεν είναι τυχαίο, λοιπόν, ότι θεωρώ ότι πάρα πολλά πράγματα που ζούμε και βιώνουμε και που βιώνει αυτή η γενιά των αφρικανικής καταγωγής παιδιών στην Ελλάδα που είναι Έλληνες, έχει να κάνει με το εκπαιδευτικό μας σύστημα και πώς είναι δομημένο. Αν μου επιτρέπετε μόνο να πω ότι δεν είναι τόσο μαύρα τα πράγματα. Πρόοδος έχει υπάρξει. Είμαστε σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήμασταν πριν από 5, πριν από 10, πριν από 15 χρόνια. Και βεβαίως είμαστε καλύτερα από ό,τι είμαστε από άλλες χώρες και μάλιστα ευρωπαϊκές χώρες. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι ο καθένας από εμάς, όπως θα έλεγε ο Ντοστογεύσκι, είμαστε υπεύθυνοι για το κάθε τι ενώπιον όλων. Και εγώ έχω ευθύνη, και ο κ. Κουβαράς και ο κ. Μουσούρης. Θέλω να μιλήσω για μια ευθύνη η οποία υπάρχει από την πλευρά των μεταναστών. Για πολλά χρόνια παρατηρώ ότι υπάρχει ένας κατακερματισμός. Είμαστε μια χώρα όπου τα μεταναστευτικά σωματεία δεν έχουν επαρκή δευτεροβάθμια όργανα, τα οποία δευτεροβάθμια όργανα μπορούν να είναι αποτελεσματικοί συνομιλητές της πολιτείας. Αυτό είναι κρίσιμο πράγμα. Έχει μεγάλη σημασία να πάψουμε να λέμε ότι είμαι Νιγηριανός, Κογκολέζος,
Σύρος. Αυτό που λες. Έχει μεγάλη σημασία Αφγάνος, έχει μεγάλη σημασία. Μοιράζονται οι μετανάστες προβλήματα, πολλά προβλήματα. Αυτά που ανέφερε η Λορέτα, που αναφέρατε εσείς, είναι κοινά. Αυτά πρέπει να βρεθούν όλοι μαζί. Το δευτεροβάθμιο σωματείο είναι κρίσιμη σημασία. Αυτό που λέει ο κύριος, αν υπάρχει κάθε φορά εμπόδια, γιατί όπως σας είπα υπάρχει κόσμος που όλη τη ζωή του προσπαθεί εδώ αυτή τη χώρα να βρει άδεια παραμονής. Και πότε θα οργανωθεί, πότε θα κάνει, αφού είσαι συνέχεια με την άδεια παραμονής. Τι θα γίνει μετά. Μικέλ, να σου πω κάτι. Εγώ αναρωτιέμαι αυτό πολλές φορές. Τι γίνεται. Ενώ κανείς εδώ μοιάζει να μην έχει την εξουσία να μπορεί να δώσει μια απάντηση, να μπορεί να δρομολογήσει μια λύση, εγώ νομίζω ότι δόθηκαν πολλές απαντήσεις. Δηλαδή, ας πάρουμε τη σειρά. Μάθαμε όλοι και εσείς ότι υπάρχει ένα ελληνικό πανεπιστήμιο που κάνει αφρικανικές σπουδές. Πόσοι από εσάς θα θέλατε να είχατε πρόσβαση σε αυτό. Ακούσατε την ActionAid τι κάνει και είναι πολύ σημαντικό. Η Λορέτα έθεσε διάφορα προβλήματα του πώς μπορούν οι Αφρικανές γυναίκες και είδες ότι εσύ είδες πώς είναι και ένα λάθος αυτό ότι και οι κοινότητες πρέπει να αρχίσουν να συνεννοούνται. Δίπλα μας ακούσαμε μια ομάδα από την Ελλάδα η οποία προσπαθεί να δημιουργήσει μια επιχειρηματικότητα εδώ και εκεί, το οποίο αφορά και τη γενιά που είναι εδώ. Ο Μιχάλης, εκτός όλων των άλλων, εκτός όλων των άλλων, στην ταινία είδες ότι έρχονται άνθρωποι και όχι μόνο Αφρικανοί που θέλουν να μάθουν ελληνικά και έχουν μαθήματα δωρεάν ελληνικών για να μπορέσουν να ενσωματωθούν όλοι εσείς. Το Ίδρυμα που διοργανώνει αυτή την κουβέντα, τη διοργανώνει στην Κυψέλη, που θέλαμε πολύ να γίνει εδώ, και σας δίνει τη δυνατότητα και μας δίνει τη δυνατότητα να βγείτε, να μιλήσετε και να πείτε τα σχέδιά σας. Εγώ νομίζω ότι κάποιες απαντήσεις έχουν δοθεί και ήδη μπορεί να είναι πολλές και ενδιαφέρουσες. Κύριε Χουλιάρα, συγγνώμη λίγο. Η σημερινή συνάντηση έδωσε την απάντηση. Κύριε Χουλιάρα, αναφέρατε ότι δεν υπάρχουν οργανωμένοι φορείς που μπορεί να είναι άξιοι συνομιλητές, ας πούμε, της πολιτείας. Δευτεροβάθμια, έστω. Υπάρχει το Φόρουμ Μεταναστών. Ναι. Δεν υπάρχει επαρκής αριθμός. Υπάρχει μόνο το Φόρουμ Μεταναστών, κύριε Χουλιάρα. Υπάρχουν και 2-3 άλλες. Αλλά σε επίπεδο είναι πολύ γενικό. Γιατί δεν μπορούν να μιλάνε όλοι με την πολιτεία. Ενώ υπάρχουν συγκεκριμένες οργανώσεις που συζητάνε με την πολιτεία. Εδώ μιλάμε ότι η πολιτεία κοφαίνει. Δεν ξέρω αν καταλάβετε ποιος είναι ο δικός μας ο ρόλος και τι κάνουμε σαν οργανισμός. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά όπως μια απεργία δεν μπορεί να είναι πετυχημένη άμα γίνεται μόνο σε ένα εργοστάσιο, έτσι έχει πολύ μεγάλη σημασία τα νούμερα. Τα δευτεροβάθμια όργανα ασκούν πολύ μεγαλύτερη επιρροή. Τα δευτεροβάθμια όργανα δεν έχουν μέλη πρόσωπα, έχουν μέλη οργανώσεις. Και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η Ελλάδα πάσχει σε αυτό το πράγμα. Ενώ σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες υπάρχουν πολύ ισχυρά δευτεροβάθμια όργανα. Κύριε Χουλιάρα, έχουμε την απέτηση να έχουμε δευτεροβάθμια όργανα, όταν η ίδια η πολιτεία δεν έχει φροντίσει να εντάξει αυτούς τους ανθρώπους και να φτάσουν στο επίπεδο να έχουν τέτοια φωνή και τέτοια θέση. Έχετε δίκιο σε αυτό. Εδώ έχουν περάσει 2 χρόνια από την προσφυγική κρίση και δεν έχουν ξεκινήσει τα μαθήματα ελληνικών. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Εγώ απλώς αναφέρομαι, επισημαίνω και ένα άλλο ζήτημα. Έχετε δίκιο. Πάντα εμπόδια, όπως σου λέω. Την αλυσίδα είναι αόρατο. Πάντα εμπόδια. Γι' αυτό είμαστε έτσι. Εγώ θέλω να κάνω άλλη μια ερώτηση στη δημοσιογράφο, η οποία μου εξήγησε με πολύ ωραία και ομαλά λόγια γιατί είμαστε εμείς εδώ σήμερα. Απλά, εγώ έτσι όπως το κατάλαβα, είναι σαν να μου λέτε με λίγα λόγια ότι εμείς ήρθαμε εδώ σήμερα για να ονειρευτούμε, για να δούμε πώς
πώς θα μπορούσε να είναι η ζωή και όχι για να δράσουμε. Άρα ακούσατε τόσες πολλές προτάσεις. Τι? Ακούσατε τόσες πολλές προτάσεις ή ακούσατε προβλήματα? Άκουσα περισσότερα προβλήματα παρά προτάσεις. Μικέλ, προτάσεις είναι όλες αυτές εδώ που βλέπεις εδώ πάνω. Γιατί μιλάμε για πρωτοβουλίες. Μιλάμε για ανθρώπους που ο καθένας από, από τη δικιά του την πλευρά, τέλος πάντων, δραστηριοποιείται και κάνει κάποια πράγματα. Ξέρεις πάρα πολύ καλά τι κάνει η Ένωση Αφρικανών Γυναικών, τι κάνουμε κι εμείς. Εδώ δεν είμαστε εμείς εδώ για να δώσουμε προτάσεις. Βλέπεις τις προτάσεις. Μία πρόταση έφερες και εσύ εδώ, από μόνος σου. Μίλησες για τη δικιά σου την πρωτοβουλία. Εδώ ήρθαμε να συζητήσουμε για όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που ενδεχομένως δεν γνωρίζουν όλοι ότι υπάρχουν οι πρωτοβουλίες. Νομίζω ότι κάνοντας αυτή τη συζήτηση είναι ευκαιρία για να δει πολλοί κόσμος ότι πέρα από τα προβλήματα, ότι έχουμε και εμείς οι ίδιοι τις λύσεις και τις παρουσιάζουμε. Και είναι εδώ και είναι ευκαιρία να τις παρουσιάσουμε. Και να βρείτε συμπαραστάτες αυτά που είπατε και αυτά που θα πούν και άλλοι. Καλησπέρα. Ξέρω ότι είμαστε εδώ με αφορμή αυτή τη φανταστική ήπειρο, την Αφρική. Απλά θέλω να διευρύνω λίγο αυτό που είπε ο Μικέλ πριν από αρκετή ώρα και να πω ότι νομίζω ότι όλοι μας εδώ ελπίζουμε πολύ σύντομα να δούμε την Ελλάδα που ένας Αφρικανός είναι δάσκαλος, ένας Κινέζος είναι αστυνομικός και νομίζω ότι αυτό είναι η συλλογική δύναμη όλων όσων βρισκόμαστε εδώ πέρα. Δηλαδή, θεωρώ ότι η συντριπτική πλειοψηφία όσων αποφασίσαν να έρθουν εδώ και να είναι μέρος αυτής της συζήτησης θέλουν να δουν αυτό το επόμενο βήμα για την Ελλάδα. Είχα την τύχη να συνεργαστώ με τον Νίκο όταν ξεκινούσε το Generation 2.0 και η δύναμη των παιδιών, των μεταναστών της δεύτερης γενιάς είναι συγκλονιστική και απλά θεωρώ ότι αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα πρέπει να ανοίξει και να αφορά όχι μόνο την Αφρική, αλλά όλες τις μεγάλες κοινότητες που πλέον έχει η Ελλάδα. Μακάρι να φύγουμε έτσι υποψιασμένοι όλοι, έστω οι περισσότεροι από εδώ, με όλα όσα είπατε, γιατί από εμάς εξαρτάται, προφανώς. Σας ακούμε. Γεια σας. Απλά πολιτικοποιήσαμε πάρα πολύ τη συζήτηση, πιστεύω, και όντως δεν αναφέραμε πάρα πολλά πράγματα για την Αφρική, σαν Ήπειρο, σαν τα καλά της, σαν τους ανθρώπους που έχουμε εδώ πέρα και μπορούν να μας μιλήσουν και οι ίδιοι για το τι μπορούμε... Να, καλή ώρα. Εγώ θέλω να μάθω πολλά πράγματα και για την κουλτούρα τους, τα έθιμά τους. Πού θα μπορούσα να τους βρω, τι θα μπορούσα να κάνω για να μάθω. Αυτό. Εκτός από το New Generation. Αυτό θέλω να πω. Εμείς γι' αυτό έχουμε οργάνωση εδώ. Έχει το Generation 2, έχει οργάνωση ενωμένων γυναικών που προσπαθούμε για να μάθετε κάτι για μας, να σας δείξουμε την κουλτούρα μας, όπως κάνουμε φεστιβάλ. Εμείς έχουμε φεστιβάλ αλληλεγγύη και πολιτισμό, που προσπαθούμε να ανταλλάξουμε κουβέντα με την ελληνική κοινωνία. Εμείς προσπαθούμε. Αλλά τα εμπόδια που υπάρχει είναι πάρα πολλοί. Αλλά δεν μας σταματάνε. Συνεχίζουμε. Και πρέπει να πω ευχαριστώ στο Σταύρο Νιάκος που τιμήθηκε την Αφρική σήμερα. Δεν λέω ότι δεν έχει κάνει κάτι για την Αφρική, αλλά εδώ στην Ελλάδα αυτό που έχουμε σήμερα η κουβέντα είναι πολύ ωραίο, πολύ καλό είναι. Άμα το κάνουμε κάθε φορά, θα αλλάξει κάτι στην κοινωνία. Θα μάθουν ο κόσμος για την Αφρική. Το μικρόφωνο εδώ παρακαλώ, στην πρώτη σειρά και δεν ξέρω αν ήδη έχει κάποιος... Σας ακούμε. Και ο κύριος στην τέταρτη σειρά εδώ και ώρα ζητάει μικρόφωνο, οπότε μετά αν μπορεί να το πάρει. Thank you. My name is Rose John. I am an official in the South African Embassy. Let me apologize. I haven't really had discussions because of language. I was speaking here and there. But the only question that I would like to pose to the panelists is, has Greece ever seen any significant or a potential to Africans who are living here? Because
what I'm listening, they are people who are on the receiving ends, who are helped. Εδώ πέρα βλέπω ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι έχουν βοηθηθεί με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Αλλά όταν βλέπουν τους Αφρικανούς ως άτομα που μπορούν να συνδράμουν στην ανάπτυξη της κοινότητας. Και πάλι, θα ήθελα να επανέλθω σε ένα άλλο θέμα. Αρχικά, όπως είπε η άλλη συνάδελφος, είχα την διάποψη και πρέπει να πω ότι δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Όταν τα παιδιά έχουν γεννηθεί εδώ πέρα και έχουν ζήσει εδώ πέρα για 20 χρόνια, το να διαπιστώσουν ότι δεν μπορούν να ενταχθούν στην κοινότητα και στην κοινωνία και να είναι μέλη της κοινωνίας μετά από τόσα πολλά χρόνια, δεν ξέρω, είναι πολύ δύσκολο. Νόμιζα ότι ζούμε σε ένα πολιτισμένο κόσμο και ότι δεν υπάρχει πια ρατσισμός και ξενοφοβία. Αλλά βλέπω ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα και προσπαθούμε να επαναφέρουμε τα πράγματα σε μια κανονικότητα. Ισχύουν όμως οι ίσες ευκαιρίες για αυτά τα παιδιά. Τα παιδιά δεν μπορούν να επιστρέψουν στην Αφρική, διότι δεν γνωρίζουν πολλά πράγματα για την Αφρική. Ίσως οι γονείς τους να γνωρίζουν. Δεν θέλω να παραφέρω το θέμα της μετανάστευσης, διότι είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα και υπάρχουν πάρα πολλές δυναμικές που αφορούν αυτό το ζήτημα. Αλλά τα παιδιά τα οποία έχουν γεννηθεί εδώ, πόσες ευκαιρίες έχουν? Δεν είναι μέλη της ελληνικής κοινωνίας και θα παραμείνουν Αφρικανοί για πάντα? Αυτό είναι το ερώτημα. Νομίζω εσύ μπορείς να τοποθετηθείς. Έρχεσαι σε επαφή με τους νέους. Όπως ανέφερα και νωρίτερα στην αρχή της συζήτησης, εμείς σαν οργάνωση είχαμε ξεκινήσει από την αρχή να κάνουμε μια καμπάνια για τη διεκδίκηση του δικαιώματος της ηθαγένειας σε όλα τα παιδιά που γεννιούνται και μεγαλώνουν στην Ελλάδα. Όπως είπα, αυτό το καταφέραμε με πάρα πολλές δυσκολίες. Πέρασε... Ορίστε. Το καταφέραμε, το πώς το καταφέραμε είναι το θέμα. Το καταφέραμε τρέχοντας μια καμπάνια για περίπου 5 χρόνια, για να έρθει ο πρώτος νόμος το 2010, για να τα καταφέρουν οι άλλοι να στείλουν το νόμο στο Συμβούλιο της Επικρατείας, το Συμβούλιο της Επικρατείας να καταργήσει συγκεκριμένες διατάξεις που είχε ο νόμος, και η συγκεκριμένη διάταξη έλεγε ότι παιδιά που γεννιούνται και μεγαλώνουν στην Ελλάδα δεν μπορούν να θεωρούνται Έλληνες πολίτες μόνο και μόνο επειδή έχουν γεννηθεί σε ελληνικό έδαφος. Λοιπόν, ακριβώς. Καταργήθηκε η συγκεκριμένη διάταξη. Μαζί με αυτή τη διάταξη καταργήθηκε και το δικαίωμα στην ψήφο των μεταναστών σε τοπικό επίπεδο. Γι' αυτό για άλλη μια φορά, έχουμε εκλογές σε λίγες μέρες, δεν θα έχουν το δικαίωμα οι μετανάστες να ψηφίσουν, να επιλέξουν και να ψηφίσουν τους δημοτικούς συμβούλους τους και δημάρχους και περιφερειακούς και πάει λέγοντας. Λοιπόν, καταργήθηκαν αυτές οι συγκεκριμένες διατάξεις. Για να ξανακάνουμε εκ νέου καμπάνια, από το 2012-13 μέχρι το 2015, που ήρθε η ψήφιση του νέου νόμου και ευελπιστούμε αυτός ο νόμος, τέλος πάντων, που ήρθε, να μείνει. Που δίνει δικαίωμα. Λοιπόν, τα προβλήματα που εντοπίζουμε εμείς που δίνει δικαίωμα, που δίνει τη δυνατότητα να κάνει κάποιος να αιτηθεί για την ηθαγένεια. Αφού αποδείξει ότι έχει πάει σε ελληνικά σχολεία και. Λοιπόν, για την ψήφο, αυτό δεν επανέλθε ποτέ. Λοιπόν, την ξεχνάμε αυτή. Οπότε, Οπότε έχουμε το εξής, ότι
μετά από το 2015 και μετά έχουμε έναν νόμο, ο οποίος ήρθε και πέρασε και δίνει τη δυνατότητα να αιτηθεί ένα παιδί που γεννιέται και μεγαλώνει στην Ελλάδα την ελληνική ηθαγένεια, υπό αυτές τις προϋποθέσεις που έχει. Λοιπόν, το πρόβλημα από εκεί και πέρα είναι το με ποιους ρυθμούς κινείται η όλη η διαδικασία. Αν έχουμε κάποιο σοβαρό πρόβλημα αυτή τη στιγμή, είναι ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν κάνει ένα αίτημα μια αίτηση για την ηθαγένεια 3 χρόνια, ενώ ο νόμος προβλέπει 1,5 χρόνο να έχει πάρει απάντηση. Στα 3 χρόνια ενημερώνεται από τη διοίκηση ότι μπορεί και να πάρει άλλα 2-3 χρόνια. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτό που, ενώ έχουμε ένα νόμο, πάλι έχουμε τις δυσκολίες μας. Τώρα, όσον αφορά το τι χρειάζεται, ας πούμε, ξέρω εγώ, για να είναι κάποιος Έλληνας πολίτης και πολίτης της χώρας στην οποία ζει και μεγαλώνει, θέλω να πιστεύω ότι δεν πρέπει να είναι μόνο ένα εξαιρετικό μπασκετικό ταλέντο ή ποδοσφαιρικό. Ακριβώς. Συγγνώμη να κάνω. Δηλαδή, όσοι έχουν ηθαγένεια αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να ψηφίσουν. Μπορούνε. Okay. Μιλάει για τους άλλους. Μιλάω για τους επιμακρών διαμένοντες μετανάστες. Οι άνθρωποι που έχουν φτιάξει τη ζωή τους εδώ, έχουν στήσει τη ζωή τους εδώ, ζουν 20 και 30 χρόνια, είναι επιμακρών διαμένοντες και θα έπρεπε να έχουν το δικαίωμα, τουλάχιστον, να ψηφίσουν. Σε επίπεδο στις αυτοδιοικητικές, να μπορούν να ψηφίσουν. Και τι γίνεται, αυτοί που είναι υποψήφοι, οι μετανάστες που είναι υποψήφοι για δημοτικές και ευρωπαϊκές εκλογές, πάνε τους Έλληνες να κάνουν καμπάνια. Δεν έρχονται στους μετανάστες, γιατί ξέρουν ότι οι μετανάστες τι να δώσουν, ψήφο δεν έχουν. Τόσο πράλια, τόσο είμαστε. Το βέβαιο είναι ότι δυστυχώς βάζουμε εμπόδια, σωστά το λέτε. Δηλαδή έπρεπε να φτάσει ο Αντενοκούμπο να γίνει ήρωας του NBA για να πάρει την ελληνική ηθαγένεια. Μόνο αυτό τα λέει όλα. Και να τον δεχθεί ο Πρωθυπουργός και να του δώσει την εικόνα της Παναγίας. Ακριβώς γι' αυτό το έφερα και εγώ πριν ως παράδειγμα. Αυτό νομίζω είναι το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα. Πρέπει να γίνεις ήρωας του NBA για να πάρεις την ελληνική ηθαγένεια. Υπάρχει όμως πρόοδος και εδώ. Εντάξει, αργή πρόοδος, αλλά υπάρχει πρόοδος. Και χάρη σε υπέροχους οργανισμούς, γιατί το Generation 2 κάνει φοβερή δουλειά και είναι από τις πιο δυναμικές οργανώσεις στη χώρα αυτή τη στιγμή. Και εσείς βεβαίως... Αλλά εμείς δεν τα λένε, γιατί εμείς αγγίζουμε για τα παιδιά που γεννούνται εδώ, αλλά δεν τα λένε, γιατί είμαστε γυναίκες. Εμείς αγγίζουμε, μέχρι να καταλάβουν οι δεύτεροι γενιάς. Όχι ρατσισμός από την κούνια, το έχουμε κάνει εδώ στην αγορά Κυψέλη, την καμπάνια μας, αλλά αρούνε τώρα δεν λένε, γιατί εμείς είμαστε γυναίκες. Η Λορέτα την ξέρω 25 χρόνια. Είναι η πιο δυναμική Αφρικανή της Ελλάδας. Εντάξει, Δεν σας ακούμε. Μισό λεπτό το μικρόφωνο, παρακαλώ. Τελευταία ερώτηση. Από την ηλικία των 10 είχαμε ξεκινήσει. Εγώ προσωπικά ήμουνα σε πορείες και το ζήτημα ήταν τα παιδιά της δεύτερης γενιάς να έχουν τα χαρτιά τους. Και ένας πολύ μεγάλος φόβος που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι ότι αφού μετά από τα 1000 ζόρια που έχουν κάνει διάφορες κοινότητες και οργανισμοί, τελικά να μπορεί να δοθεί μια ηθαγένεια, η οποία, για παράδειγμα, εγώ είμαι ζωντανό παράδειγμα. Έκανα 4 χρόνια μετά αφού είχα καταθέσει για να παραλάβω την ηθαγένειά μου. 4 χρόνια. Αφού έχεις πληρώσει και περιμένεις και πηγαίνεις ξανά και ξανά και ξανά κάθε μέρα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει, εκτός από το οικονομικό, το οποίο είναι κοινό πρόβλημα σε όλους. Οι μετανάστες το μόνο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν και είναι η κούρασή τους είναι η γραφειοκρατία. Να μην έχουν αυτό το πρόβλημα πάνω από το κεφάλι τους. Άμα δεν υπήρχε αυτό,
δεν θα είχε εγώ πιστεύω ότι δεν θα υπήρχε ούτε παρανομία, ούτε παιδιά που δεν θέλουν ή δεν μπορούν να εκπαιδευτούν ή να μην υπάρχει μάθηση ή να μην μπορείς να εκφράσεις τον εαυτό σου. Επειδή από την αρχή που γεννιέσαι θα ήξερες από πού είσαι. Όταν δεν ξέρεις από πού είσαι και κάθε φορά που σε ρωτάνε λες είμαι από την Νιγηρία, αλλά σου λένε μιλάς τόσο τέλεια ελληνικά και λες ναι, έχω γεννηθεί εδώ. Και σου λένε τότε Έλληνας είσαι. Σε κρίνει ο άλλος. Συγγνώμη, απλά δεν πρέπει να ξεχάσει κανένας για εμένα από εδώ σήμερα ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην κυβέρνηση και το τι γίνεται γύρω του. Άμα εγώ βγάλω τον εαυτό μου από το τι γίνεται και απλά ρίχνω ευθύνη και προσπαθώ να βρω μία απάντηση, σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι καθορίζουν τη ζωή μου. Άμα δεν θέλω να είναι αυτό, πρέπει να βάλω και τον εαυτό μου, ότι και εγώ έχω μια ευθύνη στο τι γίνεται. Βέβαια. Και μόνο όταν θα είμαι και εγώ μέσα στη λύση, θα γίνει κάτι καλύτερο για το μέλλον. Αυτό. Πρέπει να ολοκληρώσουμε. Δευτερόλεπτα μόνο, για να δούμε τι ακολουθεί. Γιατί... Απλώς να πω ότι δεν είναι μόνο το θεσμικό πλαίσιο. Εγώ είχα έναν φοιτητή από την Ιγυρία, τον Ιμπραήμ. Κάθε 3 και λίγο τον έπιανε η αστυνομία στο δρόμο, ήταν υπότροφος του ελληνικού κράτους. 2 φορές του είχε σκίσει ο αστυνομικός την άδεια παραμονής και είχα πάει 2 φορές στο αστυνομικό τμήμα Ακροπόλεως για να τον βγάλω έξω. Και ο διοικητής μου είχε πει, ο οποίος κολούσε τη σκισμένη άδεια με ένα ζελοτέιπ, μου είπε τι να κάνω, τέτοιους ανθρώπους έχω. Εντάξει, άρα δεν είναι μόνο το θεσμικό πλαίσιο, είναι ευρύτερο. Γι' αυτό λέω ότι είναι και η καθημερινότητα όλων μας και όλοι μας, αρχής γενομένης από εμάς τους ίδιους, από το πώς θα φύγουμε από εδώ αμέσως και μετά τη σημερινή ημέρα. Δυστυχώς δεν έχω καθόλου άλλο χρόνο και έχει σημασία, επειδή το είπαμε από την αρχή, είναι πάρα πολλά τα πεδία, είναι πάρα πολύ μεγάλη η Αφρική, είναι πάρα πολλοί τομείς, είναι πάρα πολύς ο κόσμος, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα, λένε και πάρα πολλά τα καλά. Δεν ήταν δυνατόν και θα ήταν άδικο και αφελές να νομίζει κάποιος ότι μπορούμε να τα θίξουμε όλα και πόσο δε μάλλον να δώσουμε απαντήσεις. Είναι μάταιο. Ας ερωτηθούμε πρώτα τι μπορούμε να κάνουμε και να αλλάξουμε. Η Μίλη Πασχάλη, καλλιτεχνική διευθύντρια, θα μας μιλήσει του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και για το τι ακολουθεί αμέσως μετά τη συζήτησή μας εδώ, και εννοώ ακριβώς έξω, ακριβώς απέναντι από το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε και κυρίως το κάλεσμα, ελεύθερο επίσης κάλεσμα από τώρα για το τέλος Ιουνίου στο Summer Nostos Festival. Έτσι ακριβώς είναι. Θα κλείσει πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η συζήτηση με ένα μουσικό κομμάτι το οποίο το έχουμε επιμεληθεί από το Summer Nostos Festival. Ένα μικρό preview, θα σας πω σε λίγο περί τίνος πρόκειται. Το Summer Nostos Festival για δεύτερη χρονιά συνεργάζεται με το Niege Niege Festival της Ουγκάντα, ένα από τα πιο σημαντικά φεστιβάλ ηλεκτρονικής μουσικής που πραγματοποιείται στην Ουγκάντα. Και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε και φέτος 4 νέους παραγωγούς με σημαντικές συμμετοχές στα μεγαλύτερα φεστιβάλ ηλεκτρονικής μουσικής της Ευρώπης και της Αμερικής. Μαζί με τον Niege Niege, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε έναν δρόμο αυτών των νέων πολύ δημιουργικών ανθρώπων προς την Ευρώπη, να ακουστεί ακόμα παραέξω η μουσική τους. Έτσι, στις 23, στις 25, στις 27 και στις 29 Ιουνίου, με τα μεσονύχτια σχεδόν παραστάσεις ή πάρτις, όπως τα λέμε εμείς μεταξύ μας, με τους ανερχόμενους DJs, Slickback, Katu Diosis, Authentically Plastic και MC Joe and Duke. Εκτός αυτών, στις 29 Ιουνίου θα έχουμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε μία νεαρή ράπερ, η οποία ξεπήδησε από μια αγροτική περιοχή της Νότιας Αφρικής, τη Σόμα Τζόζι. Μάλιστα, σκεφτήκαμε να σας δείξουμε λίγα λεπτά από την νεαρή αυτή καλλιτέχνη, μέσα σε πολύ λίγο χρόνο έκανε πολύ σημαντικές συνεργασίες και συμμετέχει σε πολύ μεγάλα φεστιβάλ ανά τον κόσμο. Όλα αυτά στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, 23 με 30 Ιουνίου,
Σάμερνος στο Φέστιβαλ, διοργάνωση του Ιδρύματος Σταυριός Νιάρχος. Πώς μπορεί να έρθει κάποιος εκεί? Η είσοδος είναι ελεύθερη και υπάρχουν shuttle buses τα οποία φροντίζουν για τη δωρεάν μετακίνηση του κοινού από το Σύνταγμα και το σταθμό Φίξ προς το Δέλτα Φαλήρου και πίσω. Και σήμερα η βραδιά αυτή θα κλείσει με τον φιλοξενούμενο μας παραγωγό από την Νότια Αφρική, Μέντζι, και στη συνέχεια ένα live set από τα δικά μας παιδιά, τους ATH Kids. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους εσάς που ήσασταν εδώ. Κάναμε αυτή τη συζήτηση. Κυρίως ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς που ήσασταν εδώ και ανταλλάξαμε όλους αυτούς τους προβληματισμούς και διαφωνήσαμε και ας ελπίσουμε ότι η συνέχεια θα δοθεί από όλους εμάς την επόμενη μέρα. Ευχαριστούμε.